Καλημέρα. Αγαπητά μέλη και φίλοι του Συλλόγου Εστιατικής Κιλιοκάκης, καταρχάς να ευχηθώ χρόνια πολλά Χριστός Ανέστη και φυσικά πολλές ευχές στις μητέρες σήμερα που γιορτάζουν. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Νίκος Παρίσης, είμαι ο νέος πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου και στο επάγγελμα είμαι χημικός. Καλώς ορίσατε στην ημερίδα μας με θέμα «Διαγνώστηκα με κιλιοκάκι και τώρα». Η ημερίδα μας πραγματοποιείται στο πλαίσιο του μήνα Μαΐου, που είναι αναγνωρισμένος παγκοσμίως ως μήνας ευαισθητοποίησης για την κιλιοκάκι, με την 16η Μαΐου να έχει οριστεί και ως Παγκόσμια Μέρα Κιλιοκάκης. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά μας να σας έχουμε εδώ σήμερα, καθώς συγκεντρωνόμαστε για να μοιραστούμε γνώσεις, εμπειρίες και να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι προς την καλύτερη διαχείριση καθημερινότητας με την κιλιοκάκι. Η διάγνωση της κιλιοκάκης μπορεί να φέρει πολλές αλλαγές στη ζωή ενός ατόμου και της οικογένειάς του. Στόχος μας σήμερα είναι να φωτίσουμε τον δρόμο προς την προσαρμογή και να προσφέρουμε λύσεις που θα κάνουν την καθημερινότητά μας πιο εύκολη και τη διατροφή πιο σωστή και ασφαλή. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε ειδικούς επιστήμονες που θα μοιραστούν μαζί μας τις γνώσεις τους και θα μας καθοδηγήσουν μέσα από τις ομιλίες τους. Ο κύριος Καμνέλος, γαστρεντερολόγος, η κυρία Δανάτσα, ψυχολόγος, ο κύριος Δερδεμέζης, διατροφολόγος και εγώ ως χημικός τροφίμων, θα αναλύσουμε διάφορες πτυχές της ζωής με κιλιοκάκι και θα προσφέρουμε πρακτικές συμβουλές για την καλύτερη διαχείριση της νόσου από τους πάσχοντες και τις οικογένειές τους. Ελπίζουμε ότι η σημερινή μας συνάντηση θα είναι επικοδομητική και θα σας προσφέρει τις απαντήσεις που αναζητείτε. Στο τέλος της ημερίδας θα έχουμε την ευκαιρία για μια ανοιχτή συζήτηση, όπου θα μπορέσετε να θέσετε τις ερωτήσεις σας και να μοιραστείτε τις σκέψεις σας με τους ειδικούς και τα υπόλοιπα μέλη. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε εδώ μαζί μας και ελπίζω στη σημερινή ημερίδα μας να αποκομίσετε γνώσεις πολύτιμες για μια ζωή χωρίς γλουτένη. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τους χορηγούς μας για τον υπέροχο μπουφέ που είδατε έξω, τα ζαχαροπλαστεία του Μαρίνου Κοσμά και του Γιάννη Εγγλέζου που είναι και εδώ σήμερα μαζί μας, τον Γατίδη με τα προϊόντα από το Gluten Free Bakery και τον Αεροκράτορ επίσης από τη Θεσσαλονίκη, καθώς και την εταιρεία Green Bay με τα προϊόντα της SAR και το δικό μας, το Gluten Free Pantry στα Γιάννα με φρέσκα προϊόντα χωρίς γλουτένη. Όπως επίσης και την Bionic, την εταιρεία με τα καλλιτικά που είδατε έξω. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με τον κύριο Σκαμνέλο, με την πρώτη ομιλία. Λοιπόν, καλημέρα λοιπόν για από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Συμβούλιο, το Σύλλογο και τον Πρόεδρο για την τιμητική πρόσκληση. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε κάποιες απαντήσεις για το τι συμβαίνει γύρω από την κιλιοκάκι και κυρίως μετά την έναρξη της διάγνωσης, πώς θα πρέπει να πορευτεί ο ασθενής, οι συγγενείς, το περιβάλλον. Υπάρχουν μικρά παιδιά, υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν γενικότερα καθοδήγηση. Αυτό που έχει να κάνει είναι να πάρει τηλέφωνο ένα από αυτά τα άτομα, ουσιαστικά. Και εδώ τελείωσε η παρουσίαση, όπως τελειώνουν και τα Looney Tunes. Εγώ πρέπει να κατεβώ από το βήμα, αυτοί θα σας καθοδηγήσουν για όλα. Προς Θεού, δεν θέλω να καταστρατηγήσω τη σχέση του γιατρού με τους ασθενείς, το ιατρικό απόρριτο, το σεβασμό απέναντι στην αξιοπρέπεια του ασθενούς. Απλά με αυτή τη διαφάνεια περισσότερο θα ήθελα να σας δείξω το έργο που έχει επιτελεστεί από αυτά τα άτομα, όπως επίσης και τη δυναμική που έχει η ομάδα. Δηλαδή, όταν οργανώνεται μια ομάδα, ένας σύλλογος, πόσο αποτελεσματικά μπορεί να είναι κάποια πράγματα και πόσα μπορούν να καταφέρουν. Όταν παρουσιάζουμε ένα θέμα στην ιατρική κοινότητα, ουσιαστικά στην αρχή δείχνουμε ένα οργανόγραμμα και έτσι και εγώ έβαλα με το μυαλό μου. Προσπαθούσα να σκεφτώ τι θα ήταν ενδιαφέρον, τι θα μπορούσα να σας πω, τι θα ενδιαφέρει το καθένα. Και σκεφτόμενος κατάλαβα ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ετερογένεια στο ακροατήριο. Είναι ασθενείς που μόλις διαγνώστηκαν και περιμένουν, δεν ξέρουν τι θα φάνε και πώς θα μαγειρέψουν. Και είναι ασθενείς που έχουν χρόνια στην πορεία νόσου και αυτό που περιμένουν να ακούσουν είναι κάτι διαφορετικό.
Το συμπέρασμα από όλα αυτά είναι ότι είναι μια πάθηση που ουσιαστικά αφορά όλη την πορεία της ζωής. Γι' αυτό πάρτε χρόνο, ρωτήστε, μάθετε, θα χρειαστεί να ακούσετε, να ξανακούσετε και ακόμη και αν βομβαρδιστείτε από πληροφορίες σήμερα, θα χρειαστεί να τα ξανακούσετε και να τα ξανασυζητήσετε. Και επίσης το δεύτερο που θα ήθελα να τονίσω και βγαίνει από αυτή την παρουσίαση είναι ότι έχετε να κάνετε με πολλούς, με τον γαστρεντερολόγο, τον ψυχολόγο, τον διατροφολόγο, τον παύλα διαιτολόγο, τον εκπαιδευτή, τον σύλλογό σας, τους φίλους, τους συγγενείς, που όλοι μαζί θα συνδράμουν για να σας βοηθήσουν. Μία ιατρική βαριά διαφάνεια που ουσιαστικά περιγράφει την κοιλιοκάκη σαν εντεροπάθεια σχετιζόμενη με ευαισθησία στη γλουτένη ή διεθνώς ονομάζεται celiac sprue. Όλοι έχουμε πρόσβαση στο διαδίκτυο, διαβάζετε, μαθαίνετε. Ουσιαστικά είναι ένα νόσημα του γαστροεντερικού συστήματος με διαταραχή του βλενογόνου του λεπτού εντέρ. Ο βλενογόνος είναι το κάλυμα, η έσω επιφάνεια που έρχεται σε επαφή με τον έξω κόσμο. Αυτοάνωσης αρχής, είναι αυτοάνωσο νόσημα δηλαδή, που οδηγεί σε δυσαπορρόφηση, δεν απορροφούνται τα θρεπτικά συστατικά, αλλαγές των συνηθιών του εντέρου και όλα αυτά πυροδοτούνται από το προϊόν διάσπασης της γλουτένης που είναι η γλιαδίνη και συνήθως προσβάλλεται το εγγύς λεπτό έντερο. Εγγύς εννοούμε πιο κοντά στο στόμα, ενώ περιφερικό είναι πιο μακριά, στο μήκος του γαστροεντερικού σωλήνα, θα τα πούμε και στη συνέχεια αυτά. Ουσιαστικά προσβάλλει περίπου 1 στα 100 παιδιά, σε άλλες κοινωνίες περιγράφεται και 1 στα 80. Δηλαδή, αν θυμηθώ τον εαυτό μου, εγώ μεγάλωσα στην Άρτα, ήμουνα σε μια γενιά που στο σχολείο μου ήμασταν 4 τμήματα, 120 παιδιά. Ένας από αυτούς τουλάχιστον πάσχει από κοιλιοκάκι. Νοσή. Και τον γνωρίζω, δηλαδή τυχαίνει να έχει έρθει, γιατί όλοι θα περάσουν κάποια στιγμή, θα χρειαστούν κάποιο βαθμό βοήθεια. Τώρα, η πιθανότητα στους πρώτους βαθμούς συγγενείς είναι περίπου 1 στους 20. Δηλαδή, και όταν λέμε πρώτο βαθμό, να το ξεκαθαρίσω και αυτό, πρώτο βαθμό σημαίνει τους χωρίζει μία γένα. Είναι οι γονείς και τα παιδιά. Εντάξει? Άρα, αν κάποιος έχει διαγνωστεί στην οικογένεια, 1 στους 20 έχει πιθανότητα κάποιος άλλος από αυτούς πρώτου βαθμού συγγενείς. Ενώ δευτέρου βαθμού, 2 γένες, μιλάμε για αδέρφια και παππούδες ή εγγόνια, είναι περίπου 1 στα 30, να το πω. Δηλαδή, η βιβλιογραφία κυμαίνεται από 1 στα 24 από 1 στα 39. Στους δίδυμους το συναντάμε περίπου 70%. Δηλαδή, ανάμεσα σε 2 αδέρφια, αν έχει ο ένας, 70% πιθανότητα να έχει και ο άλλος. Και εδώ πέρα τίθονται γύρω διάφορα ερωτήματα που έχουν να κάνουν κατά πόσο μπαίνει μέσα η γενετική προδιάθεση. Είναι μόνο αυτό, τι υπάρχει στο περιβάλλον. Προβλήματα που δεν τα έχει λύσει ακόμα η επιστημονική κοινότητα, απλά η καταγραφή των δεδομένων και η μελέτη μας βοηθάει συνέχεια να πάμε παρακάτω. Αφορά όλες τις εθνικότητες και όχι όπως παλιά αναφέρανε μόνο τους Ιρλανδούς ή τους Καναδούς, κάποιες εθνικότητες που είχε πρωτομελετηθεί. Βαριά επίσης η ιατρική διαφάνεια που μας δείχνει ότι σε ένα γενετικά προδιαθετημένο περιβάλλον, σε ένα γενετικά προδιαθετημένο πρόσωπο, δηλαδή έχει πάρει τα γονίδια από τη μητέρα, από τους γονείς του, υπησέρχονται κάποιοι περιβαλλοντικοί παράγοντες που δεν είναι μόνο η γλουτένη, η γλουτένη είναι η πυροδότηση, και υπάρχει διεγείρεται ένας ανοσολογικός μηχανισμός. Πάμε παρακάτω. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα αυτοάνωσο νόσημα που εκλείεται από τη γλουτένη, προκαλεί μια ανοσολογική αντίδραση και προκαλεί φλεγμονή του λεπτού εντέρου. Προκαλεί την παραγωγή αυτοαντισωμάτων. Τα αυτοαντισώματα προσβάλλουν τα επιθυλιακά κύτταρα του λεπτού εντέρου. Τι είναι τα επιθυλιακά κύτταρα? Είναι το κάλυμα, όπως είπα, δηλαδή η μέσα εσωτερική επιφάνεια του εντέρου μας, αυτό που έρχεται σε επαφή με τον έξω κόσμο. Προκαλώντας έτσι αυτή τη φλεγμονή στα επιθυλιακά κύτταρα, τα αυτοαντισώματα που παράγονται, τα αντισώματα αυτά, και αυτά που θα πρέπει να θυμάστε εσείς είναι τα αντισώματα έναντι της ιστικής τρανσγλουταμινάσης και έναντι του ενδομηίου. Είναι αυτά τα δύο που θα πρέπει να συγκρατεί ο ασθενής και θα πρέπει να ελέγχει, θα τα δούμε και παρακάτω. Τώρα, ο αριθμός των αυτοαντισωμάτων ποικίλει και μπορεί να είναι είτε μεγαλύτερος είτε μικρότερος, ανάλογα με την έκθεση στο εκκλητικό αίτιο, που αυτό είναι η γλουτένη. Έτσι, μπορεί να αυξομειώνεται και έτσι αυξομειώνεται και η βλάβη που προκαλείται στο πεπτικό σύστημα. Αυτός είναι ο γαστροεντερικός μας σωλήνας, που ξεκινάει από το στόμα και φτάνει στον προκτό. Το ανώτερο γαστροεντερικό μας είναι μέχρι το στομάχι και το δωδεκαδάκτυλο, τις δύο πρώτες μέρες του δωδεκαδακτύλου, δηλαδή είναι το πρώτο κομμάτι του λεπτού εντέρου αμέσως μετά το στομάχι. Ακολουθούν περίπου έως και 6 μέτρα λεπτού εντέρου, που γίνεται όλη η απορρόφηση των θρεπτικών ουσιών. Στο λεπτό έντερο ανήκει και το δωδεκαδάκτυλο. Το πρώτο κομμάτι ονομάζεται νίστιδα, το δεύτερο κομμάτι ονομάζεται ηλαιός και ακολούθως είναι το κατώτερο πεπτικό, το παχυέντερο, αυτό που ελέγχουμε με την κολοσκόπηση, το οποίο μπορεί να φτάνει και τα 2 μέτρα. Αυτό είναι το επιθύλιο και είναι εντερικές λάχνες.
Περιττό να σας πω ότι το εμβαδόν είναι τεράστιο, δηλαδή η απορροφητική ικανότητα είναι πάρα πολύ μεγάλη και αυτό γιατί δεν είναι ένα επίπεδο επιθύλιο, έχει αυτές τις λάχνες που ανεβοκατεβαίνουν, αυξάνοντας έτσι την επιφάνειά τους και την απορροφητική ικανότητα. Και αυτό που συμβαίνει στην κοιλιοκάκη είναι να χάνεται αυτή η απορροφητική ικανότητα γιατί λόγω φλεγμονής επιπεδώνονται αυτές οι λάχνες. Δεν υπάρχει. Υποδιαιρείται πάρα πολύ η απορροφητική επιφάνεια των εντερικών λαχνών. Και έτσι έχουμε τη δυσαπορρόφηση. Τι σημαίνει δυσαπορρόφηση? Δεν απορροφούνται τα θρεπτικά συστατικά. Και τα συμπτώματα ακολούθουν στη συνέχεια. Αν έμπαινα σε παθοφυσιολογικούς μηχανισμούς, δεν είστε γιατροί, δύσκολα να τα καταλάβετε. Αυτός είναι ένα πολύ καλό σήμα που μας δίνει όλο το μηχανισμό. Αριστερά τέρμα είναι ο αυλός του εντέρου, που μπαίνουν τα θρεπτικά συστατικά. Τα λίγο κατσαρά εκεί είναι τα κύτταρα, πάνω είναι φυσιολογικό κύτταρο και οι λάχνες και τα επιθυλιακά κύτταρα και κάτω είναι τα παθολογικά. Μπαίνουν διάφοροι μηχανισμοί μέσα που έχουν να κάνουν με τα β' κύτταρα, με τα ταφ λεμφοκύτταρα, με τα μακροφάγα, παράγοντα αντισώματα και προκαλούν όλο αυτό το καταράκτη φλεγμονής. Και όλα αυτά πυροδοτούνται το μόβ εκεί αριστερά, τη γλιαδίνη που είπαμε και προηγουμένως. Τώρα, παράγοντες κινδύνου. Είχα αναφερθεί εκτενέστερα στην περσινή ομιλία σε αυτό και είχα μιλήσει περισσότερο για το μικροβίωμα. Το μικροβίωμα είναι trend σε όλη την ιατρική κοινότητα. Το συνδυάζουν με νευρολογικά νοσήματα, με νοσήματα του εντέρου. Έχει βρεθεί ότι σχετίζεται με το Πάρκινσον, συσχετίζεται με την κοιλιοκάκη, με τις ηττοπαθείς φλεγμονώδους νόσους του εντέρου, την νόσο Κρόν και την ελκώδικολίτιδα. Σας είχα μιλήσει πέρυσι για την υπόθεση των συνθηκών υγιεινής. Δηλαδή, ξεκίνησα την ομιλία και σας είπα ότι εγώ μεγάλωσα μέσα στις λάσπες, πιάνοντας τα παιχνίδια με τα χέρια μου, με την ίδια μητέρα, η οποία πλέον στο εγγονάκι του, στο παιδί μου, με το που θα μπει μες στο σπίτι, θα του πει τα χέρια τα πλύνες. Εγώ αυτό δεν το έκανα. Αλλά ο ίδιος άνθρωπος πλέον λειτουργεί διαφορετικά. Και ναι, στις μελέτες έχει ενοχοποιηθεί η υπερβολική υγιεινή για νοσήματα του πεπτικού. Επίσης, η χρήση των αντιβιωτικών. Προς Θεού, δεν σας είπα να μην πλέον τα χέρια τα παιδιά. Είναι κάτι το οποίο παρερμηνεύεται. Απλά, αν είναι έτσι, απλά σας λέω πόσο διαφορετική είναι η ζωή και πόσο η συχνότητα έχει αυξηθεί και ίσως αντικατοπτρίζεται. Η επιστημονική κοινότητα μελετά πάνω σε αυτό ακόμα. Η χρήση των αντιβιωτικών. Δεν είμαι ενάντια στη χρήση των αντιβιωτικών, αλλά υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι αυτά τα παιδιά έχουν εκτεθεί σε αντιβιωτικά νωρίς στη ζωή τους. Επίσης, η υπόθεση του τοκετού. Σε πολλά νοσήματα γίνεται αυτό. Είναι διαφορετικά να γεννηθεί, και κανείς δεν πρέπει να νιώθει ενοχές γι' αυτό, να γεννηθεί κάποιος μέσα από το σωλήνα της μητέρας που θα κατεβεί από το τράχυλο και το κόλπο και να πάρει το μικροβίωμα και διαφορετικά να γεννηθεί ένα μωράκι με καισαρική τομή που ουσιαστικά θα βγει αποστηρωμένο και στη συνέχεια το μικροβίωμά του μέσα στα 2 πρώτα 24 ώρα που το αποκτάνε συνήθως τα μωράκια θα το αποκτήσει από το περιβάλλον που θα εκτεθεί. Σίγουρα θα πάρει τις μητέρες γιατί θα μείνει δίπλα στη μητέρα, αν δεν υπάρχουν άλλοι λόγοι να μπει στη θερμοκοιτίδα ή οτιδήποτε, αλλά το μικροβίωμα εκεί τροποποιείται τελείως. Ο μητρικός θυλασμός, πότε θα ξεκινήσει, αν θα γίνει, πόσο θα διαρκέσει, αλλά στα τελευταία συνέδρια της κοιλιοκάκης, οι δύο παράμετροι που πραγματεύονται περισσότερο είναι οι λοιμώξεις, χωρίς να ξέρουμε ακριβώς, ενοχοποιούσαν κάποια στιγμή κάποιον κοξάκι ιό, προσπάθησαν να βάλουν, φανταστείτε να είναι ένας ιός κοξάκι που πυροδοτεί όλα αυτά και να βγει ένα εμβόλιο, πόσο διαφορετική θα είναι η ζωή αυτών των ανθρώπων στη συνέχεια, αν ουσιαστικά με ένα εμβόλιο μπορούν να περιορίσουν ή και ακόμη και να σταματήσουν τα συμπτώματα. Λέει ένας καθηγητής γαστροεντερολογίας, βράζει αυτή τη στιγμή το καζάνι, έχει ρίξει όλα τα δεδομένα μέσα επιστημονική κοινότητα, να δούμε τι θα βγει στο τέλος και τι θα προκύψει. Η λήψη φαρμάκων με την καταστολή οξέως. Συνήθως η κοιλιοκάκη εμφανίζεται στην παιδική ηλικία, αλλά έχουμε ασθενείς που την εμφανίζουν και στην ενήλικη ζωή. Έχουμε ασθενή που την εμφάνισε στα 70 έτη. Ενοχοποιήθηκαν τα PPIs, είναι το απλό φάρμακο που, χωρίς τίποτα να τεκμέρεται, το απλό φάρμακο που παίρνουμε όλοι για το στομάχι. Δηλαδή, παίρνεις μια πραζόλη, συγγνώμη αν θα αναφέρω εμπορικές ονομασίες, αλλά για να καταλαβαίνόμαστε, το Nexium, το Laprazole, το Losec, όλα αυτά είναι εξαδερφάκια μεταξύ τους, που ουσιαστικά καταστέλνουν το οξύ και αλλάζουν το μικροβίωμα σε όλο τον πεπτικό σωλήνα. Με την αλλαγή του pH, αλλάζει όλος ο πεπτικός σωλήνας. Οι αλλαγές αυτές του μικροβιώματος που τις αναλύσαμε, όπως είπαμε καλύτερα πέρυσι, έχουν ενοχοποιηθεί και μελετάτε κατά πόσο μπορεί να επηρεάζονται όλα αυτά. Και τέλος, και σημαντικότερο, και εκεί δίνει τη μεγαλύτερη βαρύτητα, είναι η ποσότητα, η μορφή
και ο χρόνος έναρξης της γλουτένης που καταναλώθηκε στα αρχικά στάδια της ζωής. Άλλοι φάγανε περισσότερο, άλλοι λιγότερο, χωρίς να ενοχοποιείται πάλι αυτό. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάτι χειροπιαστό για να σας πω κάντε αυτό, μη κάνετε αυτό, αυτό έγινε λάθος. Απλά εκεί κινούνται οι μελέτες αυτή τη στιγμή. Τώρα, σημεία και συμπτώματα. Περισσότεροι τα ζείτε κάποιοι από εσάς, οι συγγενείς σας, ή μπορεί να αναγνωρίσετε κάτι και να είστε σε εγρήγορση. Η διάρρεια είναι το πιο συχνό. Μπορεί να είναι υδαρείς ή σχηματισμένες συγγενώσεις. Συνήθως είναι δύσοσμες. Μπορεί να είναι χρόνια ή υποτροπιάζονται. Υποτροπιάζοντας σημαίνει πάνε και έρχονται, θα βελτιωθεί ο ασθενής, θα ξανάρθουν. Και είναι λόγω της δυσαπορρόφησης. Δηλαδή δεν απορροφούνται τα θρεπτικά συστατικά, ταξιδεύουν στον πεπτικό σωλήνα σε αυτά τα 6 μέτρα που είπαμε του λεπτού εντέρου περίπου και προκαλούν τη δυσαπορρόφηση στο παχύ. Ο πόνος, άλογος το λέμε εμείς οι γιατροί, συνήθως είναι σαν κράμπες, σαν να σφίγγει σε ένα σημείο στην κοιλιά, σαν σπασμός του εντέρου. Συνδυάζεται με αλλαγή στη συνείδηση του εντέρου. Αυτό το αλλαγή στη συνείδηση του εντέρου στους γαστροεντερολόγους είναι καμπανάκι. Κάτι συμβαίνει. Δηλαδή, οι γιατροί πήγαινε κάθε μέρα και τώρα θα πάω κάθε 3 μέρες ή τώρα θα πάω 5 φορές τη μέρα. Πήγαινε κάθε μέρα από μία φορά. Κάτι αλλάζει. Ο γαστροεντερολόγος αξιολογεί την αλλαγή στη συνείδηση του εντέρου. Χωρίς να σημαίνει ότι μια γαστροεντερίτιδα δεν μας αποδιοργανώνει, σαφώς και μας αποδιοργανώνει και κάνουμε μέχρι και 2 μήνες να ξανασυνέλθουμε μετά από μια γαστροεντερίτιδα. Ο πόνος επίσης μπορεί να είναι πολύ έντονος. Το φούσκωμα και ο μετεωρισμός είναι αποτέλεσμα της μη πέψης των θρεπτικών ουσιών. Δηλαδή, δεν απορροφούνται οι θρεπτικές ουσίες, ταξιδεύουν μέσα στο λεπτοέντερο, καταλήγουν στο παχυέντερο που εκεί έχουμε το μικροβίωμά μας, είχαμε πει κάμποσα 3 εκατομμύρια μικροβιώματος. Ξεκινάνε αυτά, βρίσκουν θρεπτικό υλικό και κάνουν ένα πάρτι, μια γιορτή εκεί πέρα, αρχίζουν να τα μεταβολίζουν και το αποτέλεσμα όλου αυτού του μεταβολισμού είναι η παραγωγή αερίων. Έτσι, και ο ασθενής φουσκώνει. Οι βορβορυγμοί, εντερικούς ήχους έχουμε όλοι. Εντερικούς ήχους να γουργουρίζει το στομάχι μας και να νιώθουμε αμήχανα αν βρεθούμε δίπλα σε κάποιον άλλον. Αλλά οι βορβορυγμοί είναι δυνατοί γαστρεντερικοί ήχοι που θα ακουστούν αρκετά έντονα και επίσης οφείλονται λόγω της πέψης των μη απορροφηθέντων θρεπτικών συστατικών από το μικροβίωμα, τα βακτήρια τα οποία έχουμε στο γαστρεντερικό μας. Η διάταση της κοιλίας και το φούσκωμα, το οποίο έρχεται ο ασθενής και λέει γιατρέ, κοίτα να δεις, είμαι λες και πήρα 5 κιλά και σου δείχνει την κοιλιά του που πραγματικά είναι φουσκωμένη, απότοκο και αυτό της μη πέψης. Έχουμε την απώλεια βάρους, η οποία είναι ακούσια. Να μείνω λίγο εδώ πέρα, πολλές φορές εμφανίζεται και σαν καθυστέρηση της ανάπτυξης στα παιδιά και τους νέους και είναι ένα καμπανάκι κινδύνου, αν και νομίζω ότι πλέον στην επιστημονική κοινότητα υπάρχει εγρήγορση και όταν ουσιαστικά ο παιδίατρος θα δει ότι οι καμπύλες δεν πληρούνται, δηλαδή η ανάπτυξη δεν ακολουθεί ο ρυθμός ανάπτυξης το εύρος της φυσιολογικής καμπύλης, ένα από τα πράγματα τα οποία με τις εξετάσεις που θα στείλει είναι ουσιαστικά έλεγχος για κοιλιοκάκι. Και είναι και πάρα πολύ συχνή, ακουμπάει το 45% στους ασθενείς. Τώρα, δυσαπορρόφηση. Είπαμε τι είναι η δυσαπορρόφηση. Να μην απορροφούνται τα θρεπτικά συστατικά που ταξιδεύουν στον πεπτικό σωλήνα. Έχει σαν αποτέλεσμα πάρα πολλές παρενέργειες. Δηλαδή, ανεπάρκεια βιταμίνης B12, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε νευρολογικά συμπτώματα. Είναι μια βιταμίνη που απορροφάται, μένει στον τελικό ηλαιό, δηλαδή στο τέλος του λεπτού εντέρου, αλλά συμμετέχουν άλλες ορμόνες νωρίτερα που αν φλεγμένοι το έντερο δεν παράγονται και έτσι μπορούμε να οδηγηθούμε και σε ένα είδος ανεμίας. Ανεπάρκεια φιλικού οξέως που επίσης μας κάνει ανεμία μακροκυταρική, θα σας πω τι είναι η μακροκυταρική ανεμία. Σιδηροπενία, πάρα πολύ συχνό και το νιώθετε, το βλέπετε κι εσείς και πολλές φορές καταλήγετε στο νοσοκομείο για να σας βοηθήσουν με το σίδηρο που κάνει τη σιδηροπενική μικροκυταρική ανεμία. Ανεπάρκεια ασβεστίου με νευρολογικά συμπτώματα και συμπτώματα από τα οστά μαζί με τη βιταμίνη D που κάνει τις οστικές διαταραχές. Ανεπάρκεια βιταμίνης K και αυτή απορροφάται κάπου σε αυτή την πορεία και έχουμε διαταραχές πυκτικότητας και σε προχωρημένα στάδια της αιμορραγίας. Και για να δούμε λίγο την ανεμία, μπορεί να σας βομβαρδίζουμε πολλά συμπτώματα, αλλά σκεφτείτε την ετερογένεια που υπάρχει. Δηλαδή, ο καθένας από τους ασθενείς μπορεί να έχει διαφορετική κλινική έκφανση και να αναγνωρίζει το πρόσωπό του κάτι από όλα αυτά. Ή μπορεί πολλοί από εσάς που έχετε συγγενείς και παιδιά με ένα δείκτη μεγαλύτερο υποψίας να μπορέσετε να το τονίσετε και να βοηθήσετε και εμάς τους κλινικούς γιατρούς. Τώρα, είναι σχετικά συχνή η επιπλοκή η ανεμία, στο 10 με 15%. Μπορεί να είναι σιδηροπενική. Αν
προσπαθούσα να σας διδάξω κάτι. Το ερυθροκύτταρο που κάνει τον αιματοκρίτη έχει κυταρόπλασμα και έχει και πυρήνα. Το κυταρόπλασμα το γύρω-γύρω, στο κυταρόπλασμα ουσιαστικά συνεισφέρει ο σίδηρος. Ενώ στον πυρήνα συνεισφέρει η B12 που αναφέραμε νωρίτερα. Και τα δύο αυτά θρεπτικά συστατικά συμμετέχουν για την παραγωγή των ερυθροκυτάρων. Και έτσι έχουμε, αν λείπει το ένα, τη μικροκυταρική ανεμία, αν λείπει το άλλο, την μακροκυταρική ανεμία. Και απότοκο της ανεμίας είναι η κόπωση. Γιατρέ, δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Κουράζομαι, δεν μπορώ να ανεβώ τις σκάλες. Δεν αντέχω πλέον στη δουλειά μου. Είναι απότοκο της ανεμίας, αλλά μπορεί να είναι και λόγω της κακής θρέψης, έτσι, και της περιορισμένης ενέργειας. Προχωρώντας σε άλλα σημεία και συμπτώματα, η οστεοπόρωση, η οστική πυκνότητα, η οστεοπενία και η οστεοπόρωση. Η οστεοπενία είναι συγκεκριμένη στη μέση, πλέον είναι και αυτό δημοφιλές. Επιτρέψτε να σχολιάσω ότι παλιότερα δεν υπήρχε, αλλά πλέον με τις δουλειές μας που είναι όλες κλεισμένες μέσα στα κτίρια, δεν μας βλέπει ο ήλιος. Και μιλάμε για οστεοπενία όταν ο βαθμός είναι από -1 έως -2,5 αυτή την εξέταση που κάνετε στη μέση, στην οσφή και στο μύρο, και πάνω από 2,5 τότε μιλάμε για οστεοπόρωση που υπάρχει επιρρέπεια σε κατάγματα. Νευρολογικά συμπτώματα, μιλάμε για προχωρημένα στάδια λόγω της έλλειψης των ουσιών που περιλαμβάνουν αδυναμία, απώλεια της αισθητικότητας, παραισθησίες και περιφερική νευροπάθεια. Λοιπόν, κεφαλαλγίες. Έχουμε ασθενείς που ουσιαστικά για χρόνια νοσούσαν από κεφαλαλγίες, παίρνανε παυσίπονα και τελικά διαγνωστήκανε με κοιλιοκάκι. Συχνές είναι οι μικρανίες και η γλουτένη είναι το εκκλητικό αίτιο. Πολλές φορές έρχεται και σαν πρώιμο σύμπτωμα πριν εκδηλωθεί το νόσημα, η πάθηση. Αύτες και αυτοδιέλκη, κυρίως στη στοματική κοιλότητα, τα οποία υποτροπιάζουν. Χαρακτηριστική η ερπιτοειδής δερματίτιδα, είναι μια διαταραχή με βλατίδες και κίστης που προκαλεί πάρα πολύ έντονο κνισμό. Ουσιαστικά συναντάται μόνο στους ασθενείς με κοιλιοκάκι, δηλαδή είναι στο 10 με 20% των ασθενών και θα πρέπει ο ασθενής να έχει κοιλιοκάκι για να έχει ερπιτοειδή δερματίτιδα. Δεν εμφανίζεται σε άλλες ομάδες και υπάρχει εξήγηση με παθοφυσιολογικό μηχανισμό που ξεπερνά τα όρια της παρούσας παρουσίασης. Ορμονικές διαταραχές τόσο στις γυναίκες με καθυστερημένη εμιναρχή, την έναρξη της εμινορρησίας, αλλά και αμινόρια, η οποία ουσιαστικά συζητάμε τι είναι η αμινόρια όταν δεν υπάρχει εμινορρησία, δηλαδή η περίοδος που λέει κοινά ο κόσμος, τουλάχιστον για 6 μήνες. Υπάρχει διαταραχή του γενετήσιου κύκλου, το ονομάζουμε εμείς οι γιατροί, αλλά ακόμη και στους άντρες υπάρχει διαταραχή στη λίμπιντο, της θητικής λειτουργίας ή και υπογονιμότητα. Λοιπόν, γενετική κληρονομικότητα. Θα έχετε ακούσει σίγουρα όσοι νοσούν για τα γονίδια HLA-DQ2 πιο συχνό και DQ8. Ναι, υπάρχουν και στο 99% των ασθενών με κοιλιοκάκι. Έτσι, δηλαδή είναι ένα στοιχείο που συνηγορεί. Δεν θέτει όμως τη διάγνωση, γιατί υπάρχει στο 30% του γενικού πληθυσμού. Αν βγούμε έξω και μετρήσουμε όλο τον κόσμο, το 30% θα έχει αυτά τα γονίδια. Απλά είναι όταν μερικές φορές βρισκόμαστε σε τέλμα για διάφορους διαγνωστικούς λόγους, κάτι που θα συνηγορήσει περαιτέρω. Τώρα, αυτοαντισώματα. Σας είπα και νωρίτερα, αυτά που θα πρέπει να θυμάστε είναι τα δύο πρώτα. Η ιστική τρανσγλουταμινάση και ένα διεντομοίιο. Ουσιαστικά είναι IgA αντισώματα. Συγκρατήστε το σαν τίτλο γιατί θα το χρειαστείτε. Μικρή εξαίρεση, 1 με 2% του πληθυσμού που έχει ανεπάρκεια IgA. Εκεί πρέπει ο γιατρός να ξέρει ότι δεν θα στείλει μόνο, θα στείλει και μια IgA γενικώς, να δει ότι υπάρχει, και αν δεν υπάρχει IgA, θα πρέπει να μπει σε μια διαδικασία ο γιατρός να ελέγξει για κάποια IgG αντισώματα. Ίσως αυτά ξεπερνάνε τα δικά σας όρια και έχουν να κάνουν με εμάς. Δηλαδή, εμείς θα πρέπει να τα ξέρουμε καλά για να ξέρουμε τι θα ψάξουμε. Η διάγνωση τίθεται όταν ο ασθενής βρίσκεται σε δίαιτα γλουτένης. Ο έλεγχος γίνεται με αυτά τα αντισώματα. Αυτό είναι το πάνελ που θα πρέπει να σκρινάρετε. Και η εναλλακτική, αλλά σύμφωνα με τις οδηγίες θα πρέπει να γίνεται, θα πρέπει να πληρεί και τα δύο κριτήρια και μάλιστα έχει θεσπιστεί και στην ελληνική νομοθεσία. Και όταν καταθέτετε τα χαρτιά για αυτό το επίδομα, σας ζητάνε βιοψία από την ενδοσκόπηση και αντισώματα να τα υποβάλλετε την πρώτη φορά. Λοιπόν, υπάρχουν ενδοσκοπικά ευρήματα που συνηγορούν για κοιλιοκάκι. Αυτό που βλέπουμε είναι το δωδεκαδάκτυλο. Το δωδεκαδάκτυλο είναι το πρώτο κομμάτι του λεπτού εντέρου, αμέσως μετά το στομάχι που είπαμε. Δηλαδή, ναι. Αυτό που θα ήθελα να τονίσω περισσότερο εδώ πέρα είναι αυτή η οδόντωση. Θα έπρεπε να είναι πιο λίγο, αλλά το βλέπουμε σαν να είναι λίγο ατρακτοειδές αυτές τις φωτογραφίες. Είναι ότι ακόμη και αν δεν υπάρχει μακροσκοπικά για μας την ενδοσκόπηση να βλέπουμε οδόντωση, μπορεί να υπάρχουν μικροσκοπικές αλλοιώσεις και πρέπει ο γιατρός οπωσδήποτε να πάρει βιοψίες. Είναι λάθος
ιατρικό να μην πάρθουν βιοψίες από το δωδεκαδάκτυλο. Είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει να πάρθουν βιοψίες και είναι συγκεκριμένες οι βιοψίες που πρέπει να πάρουν οι γιατροί. Είναι δικό μας θέμα αυτό. Θα πρέπει να παίρνονται 4 από τη δεύτερη μοίρα του δωδεκαδακτύλου και 2 από το βολβό, από την πρώτη μοίρα. Λοιπόν, αν πάρθουν βιοψίες, ουσιαστικά δεν θα δούμε τις λάχνες, τα επιθυλιακά κύτταρα που είδαμε και νωρίτερα. Υπάρχει αυτή η ατροφία των λαχνών και η υπερτροφία των κρυπτών που θα μας τις δείξει η ιστολογική. Νομίζω ότι είναι ψηλά γράμματα για σας να μπω σε διαδικασία να σας εξηγήσω τι γίνεται στην ιστολογική. Τώρα, ποιοι ακόμη θα πρέπει να ελέγχονται? Τυπική διαφάνεια είναι ασθενείς με συγκεκριμένα νοσήματα, σαν σακχαρώδης διαβήτης τύπου 1, πάντα. Ασθενής που πάσχει από τύπου 1 πρέπει να ελεγχθεί για κοιλιοκάκι. Αυτό είναι πρωτόκολλο, πέρασε τα τελευταία χρόνια μέχρι τότε, ξέφευγε και από την ιατρική κοινότητα. Ασθενείς με σύνδρομο Down, Turner, Williams και ανεπάρκεια IgA. Σίγουρα όμως τα μέλη της οικογένειας. Και τι εννοώ με αυτό? Και αυτό είναι οδηγία που συνδυάζει την προσωπική μου εκτίμηση μαζί με τις οδηγίες της κατευθυντήριας των ευρωπαϊκών και αμερικανικών οδηγιών. Όλα τα μέλη της οικογένειας θα πρέπει να ελέγχονται κατά τη διάγνωση ανεξάρτητα από την παρουσία συμπτωμάτων. Έτσι. Εγώ το συστήνω στους ασθενείς μου ότι θα πρέπει να ελεγχθούν όλοι. Και ακολούθως, όταν μιλάμε για παιδιά, θα πρέπει να γίνεται ένας ετήσιος έλεγχος μέχρι την εφηβεία, ώστε να αποφύγουμε διαταραχές στην ανάπτυξη, ενώ όταν μιλάμε για ενήλικα αδέρφια, κάθε λίγα χρόνια θα πρέπει να γίνεται ένας έλεγχος. Μπορεί να κατηγορηθώ γι' αυτό, για κατάχρηση του εργαστηριακού ελέγχου, αλλά η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι θα πρέπει να γίνεται για να μην υπολανθάνει τίποτα, να μην μας διαφεύγει και μας τίποτα. Και να μην ξεχνάμε πάντα ότι ο έλεγχος θα πρέπει να γίνεται σε δίαιτα με γλουτένη. Διαφορετικά θα μας ξεφύγει κάτι. Πάμε παρακάτω. Γιατί θα πρέπει να γίνεται ο έλεγχος παρακολούθηση στους ασθενείς, όχι στους συγγενείς, στους ασθενείς. Ουσιαστικά γιατί αποφεύγουμε ανεπάρκειες βιταμινών, την ανεμία, την οστεοπόρωση, γιατί υπάρχουν δυνητικές επιπλοκές του νοσήματος που έχουν να κάνουν, και μη σας τρομάζει όμως αυτό, εφόσον εσείς συμμορφώνεστε καλά με λέμφωμα, αν έχετε ακούσει, είναι γνωστή αυτή η λέξη σας, ή αδενοκαρκίνωμα του λεπτού εντέρου. Και πώς θα πρέπει να γίνεται? Ουσιαστικά με τα αντισώματα, και εδώ θα ήθελα να σταθώ λίγο περισσότερο σε 1-2 πράγματα, ότι από τη στιγμή της διάγνωσης θα πρέπει να επαναλαμβάνονται τα αντισώματα, γιατί περιμένουμε προοδευτικά ο τίτλος να πέσει. Και πότε το περιμένουμε αυτό? Το περιμένουμε σε διάρκεια χρόνου. Δηλαδή, αν στους 3 μήνες κάνετε έναν επανέλεγχο και δεν δείτε τα αντισώματα να πέσουν, δεν σημαίνει ότι κάπου εκτίθεστε. Σίγουρα θα είστε σε εγρήγορση, αλλά ο τίτλος των αντισωμάτων αργεί να πέσει. Συνήθως θα πάρει και 1 χρόνο. Και το δεύτερο που θα πρέπει να προσέχουμε, και το τονίζω, είναι γιατί πολλές φορές συγχαίουμε τις εργαστηριακές εξετάσεις. Έχουμε μία από το ένα εργαστήριο, μία από το άλλο εργαστήριο του νοσοκομείου. Επειδή οι τιμές αναφοράς είναι διαφορετικές και πολλές φορές ακόμη και οι μέθοδοι που γίνονται αυτές οι εργαστηριακές εξετάσεις, συζητήστε με τον γιατρό σας, με τον γαστρεντερολόγο σας, ξέρει καλύτερα με ποια τεχνική γίνεται το ίδιο εργαστήριο. Αν θα ζητούσα κάτι, είναι να γίνονται στο ίδιο εργαστήριο για να μην έχουμε παρερμηνίες. Τι θα πρέπει να γίνεται και κάθε πόσο στους ασθενείς, στους πάσχοντες, να το πω καλύτερα, όχι ασθενείς, κάθε 4 με 6 μήνες, ένα πάνελ κοιλιοκάκης με τα αντισώματα που σας έδειξα και πανέλαβα 2-3 φορές, μια γενική αίματος να δούμε τον αιματοκρίτη και το προφίλ σιδήρου. Για να σας ευαισθητοποιήσω λιγάκι, όταν λέω προφίλ σιδήρου, δεν μιλάω για την τιμή σιδήρου, γιατί στην εξέταση αίματος η τιμή σιδήρου είναι στιγμιαία, είναι τι κυκλοφορεί εκείνη τη στιγμή στο αίμα. Αυτό που μας νοιάζει περισσότερο είναι η φερριτίνη. Η φερριτίνη αντικατοπτρίζει τις αποθήκες σιδήρου στον οργανισμό. Εντάξει, ο γιατρός σας το ξέρει και αυτό, και είναι υποχρεωμένος να σας καθοδηγήσει αυτός. Η πατική βιοχημία, να πω εδώ πέρα ότι υπάρχουν ασθενείς που τους ψάχναμε για διαταραχή της πατικής βιοχημίας, είναι οι τρανσαμινάσες γνωστές σε όλους μας, η αλκαλική φωσφατάση, η γάμα-τζετέ, η AST, η ALT, και τελικά βρέθηκαν να νοσούν από κοιλιοκάκι. Έτσι, είναι μια πρώιμη εκδήλωση, μια άτυπη εκδήλωση σε μια διάγνωση που πιθανόν να έχει ξεφύγει. Το προφίλ του θηροειδούς, γιατί υπάρχουν θηροειδοπάθειες, η βιταμίνη D, έτσι, η απορρόφηση της βιταμίνης D, και ο έλεγχος της θρέψης. Γενικότερα με θρεπτικά συστατικά, ο γιατρός σας πρέπει να επαναλαμβάνει αυτές τις εξετάσεις και γνωρίζει καλύτερα κάθε 6 μήνες, απλά καλό είναι να το έχετε κι εσείς υπόψη σας. Όπως είπαμε, σχετίζεται με άλλα αυτοάνωσα νοσήματα, με τον διαβήτη τύπου 1, με τις θηροειδοπάθειες, με νοσήματα που έχουν να κάνουν με το ύπαρο, όπως η αυτοάνωση πατήτα, η πρωτοπαθή σχολική χολαγγίτα και η πρωτοπαθή σχολική κύρωση. Και διαγνώστηκα. Ποιο είναι? Στο εξωτερικό θα σε πάρει ο γιατρός τηλέφωνο και θα σε γνωρίζει, και στην Αγγλία που ήμουν θα σου το πει από το τηλέφωνο, θα σου πει πάσες από αυτό. Εδώ πέρα συνήθως αυτό δεν γίνεται, απλά θα έρθεις από κοντά. Ποια είναι τα επόμενα βήματα?
ξεκινάει από το πρώτο τηλέφωνο. Ουσιαστικά αρχίζεις να ανησυχείς και να μεριμνάς από το πρώτο τηλέφωνο. Να διαβάζεις, να ψάχνεις. Ξεκινάς τη δίαιτα ελεύθερη γλουτένης και στην πορεία θα καταλήξεις στην ομάδα. Και εκεί θα ήθελα να επιμείνω περισσότερα και να το τονίσω και στη συνέχεια με τους επόμενους ομιλητές να σας πω ότι η αντιμετώπιση του νοσήματος δεν είναι απλή, δεν αφορά μόνο το γαστρεντερολόγο, είναι συλλογική. Πρώτα απ' όλα με τον διατροφολόγο, διαιτολόγο, συγγνώμη, επιτρέψτε μου αν κάνω λάθος στην έκφραση, ο οποίος είναι εκπαιδευτής σας. Είναι αυτός που θα σας δώσει τις οδηγίες και δεν φτάνει μία φορά. Την πρώτη φορά θα είναι τόσο πολλή πληροφορία που θα χρειαστεί να το ξανασυμβουλευτείτε. Ο πρώτος, ο οποίος θα σας καθοδηγήσει βήμα-βήμα, είναι πάρα πολλά αυτά τα οποία πραγματεύονται. Ξαφνικά βγάζεις, ειδικά για νέα παιδιά, είναι ένα παιδί που το βράδυ έτρωγε πίτσα και την επόμενη μέρα το πρωί του λες δεν μπορείς να φας πίτσα. Ή θα πρέπει να φας μια ειδική πίτσα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το δεχτεί. Και σε αυτή την κατεύθυνση, πιθανότατα να χρειαστείτε και τη συνδρομή του ψυχολόγου. Και όσο και αν φαίνεται ταμπού αυτό για την ελληνική κοινωνία, που είναι επαγγελματίες σε θέματα ψυχικής υγείας που μερικές φορές μπορούν να βοηθήσουν και να μας δώσουν κάποια πράγματα να τα καταλάβουμε και εμείς καλύτερα και το περιβάλλον και όλοι. Στη συνέχεια ακολουθεί ο γαστρεντερολόγος, ακολουθεί ο γιατρός που μας παρακολουθεί στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, ακολουθεί η οικογένειά μας, το περιβάλλον, οι φίλοι, οι σύλλογοι που βλέπουν την καταπληκτική δουλειά που κάνουν και πόσο όμορφα τα θέτουν τα πράγματα. Και μην ξεχνάμε ότι όταν έχουμε να κάνουμε για παιδιά, τα παιδιά πολλές φορές στα χέρια τους τα έχει όλη την ημέρα ο καθηγητής, ο δάσκαλος, ο εκπαιδευτής, όποιος και αν είναι αυτό, στο τένις, στο γήπεδο, στο μπάσκετ, στο ποδόσφαιρο, που θα χρειαστεί η συνδρομή και αυτών. Λοιπόν, άρα λοιπόν η αντιμετώπιση, δεν μιλάω για θεραπεία, μιλάω για αντιμετώπιση, είναι διαβίου δίαιτα χωρίς γλουτένη. Σταματάνε όλα αυτά, τα ξέρετε, περί τώρα σας τα αναφέρω ξανά, ουσιαστικά είναι θεραπευτική, γιατί όταν ξαναμπούμε σε κατανάλωση γλουτένης θα οδηγηθούμε στην υποτροπή. Και δεν είναι κάτι το οποίο λύγει, είναι τρόπος ζωής. Είναι για όλη τη ζωή. Δεν θα φτάσει το παιδί στα 21 και ξαφνικά θα σταματήσει και θα αρχίσει να τρώει, έτσι, μέχρι να αναμείνουμε τα νεότερα. Θα αναφερθούν και οι συνάδελφοί μου στη συνέχεια, την εκπαίδευση τέτοια. Θα άμενα λίγο στο γεγονός ότι η γλουτένη υπάρχει παντού. Δεν είναι μόνο το φαγητό. Είναι ένα πολύτιμο για τη βιομηχανία συστατικό, το οποίο βοηθάει στην στερεοποίηση, στη διαμόρφωση πάρα πολλών προϊόντων. Είτε αυτά είναι πρώτες ύλες τρόφιμα, είτε αυτά είναι καλλυντικά, είτε είναι οτιδήποτε. Και είναι το σημείο που θα κληθείτε, και θα μας πούν οι συνάδελφοι πολύ καλύτερα, να διαβάσετε τα ψηλά γράμματα. Δηλαδή θα αρχίσετε να κοιτάζετε τις πινακίδες από πίσω και να δείτε ακριβώς τι τέτοιο. Και αν κάποια στιγμή συζητώντας με την κυρία Καλαμπόκη κάτι δεν πάει καλά, κάτι σας αποδιοργανώνει, πιθανότητα υπάρχει κάποιο εκρηκτικό αίτιο το οποίο δεν το έχετε ανιχνεύσει. Ένα σαμπουάν, ένα φρόλτο, ένα καλλιτικό, ένα οτιδήποτε το οποίο μπορεί να σας αποδιοργανώσει. Αυτά τα λίγα από μένα. Αυτή είναι η κλινική που εκπροσωπώ, η κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Εδώ είναι η κλινική μας με το τμήμα εγχύσεων που πολλοί από εσάς, κάποιοι από εσάς, μπορεί να έχετε έρθει για τη χορήγηση του ενδοφλέβιου σιδήρου, το δεδαλώδες γραφείο που παλεύουμε κι εμείς με ό,τι μέσα έχουμε. Αυτό είναι το ενδοσκοπικό μας τμήμα που με αγώνα προσπαθούμε να έχουμε ενδοσκόπια τελευταίας τεχνολογίας, και αυτοί είναι οι μικροί ήρωες της καθημερινότητας που πιθανόν να έχετε έρθει σε επαφή και να σας έχουν βοηθήσει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά. Να ευχαριστήσω και εγώ θερμά τον κύριο Σκαμνέλο για την υπέροχη παρουσίασή του. Και αφού ακούσαμε το γιατρό του σώματος, νομίζω μπορούμε να πάμε τώρα και στη γιατρό του πνεύματος, την κυρία Δανάτσα, η οποία είναι ψυχολόγος, σύμβουλος ψυχικής υγείας. Ωραία, ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Δανάτσα Δάφνη, είμαι ψυχολόγος και είναι ιδιαίτερη χαρά μου σήμερα που βρίσκομαι εδώ κοντά σας. Και είναι και η πρώτη φορά που είμαι στο βήμα και δεν είμαι στη θέση σας όπως πάντα ήμουνα, γιατί και εγώ, δύο μέλη της οικογένειάς μου, ο σύζυγος και ο γιος μου, έχουν κοιλιοκάκι και οπότε τα ξέρω από την αρχή μέχρι σήμερα. Και συμπτώματα και ψυχολογικά και όλα. Και ήμουνα κι εγώ με τις ίδιες αγωνίες, τους ίδιους προβληματισμούς και τα ίδια άγχη.
Καταρχάς, θα ήθελα να επισημάνω ένα σημαντικό ρόλο που έχει η ψυχολογική υποστήριξη για τα άτομα με κοιλιοκάκι. Στη διάγνωση αυτής της πάθησης μπορεί να προκαλέσει έντονες συναισθηματικές αντιδράσεις, όπως άγχος, την ανασφάλεια, την απομόνωση, το φόβο για το άγνωστο, λόγω της έλλειψης πληροφοριών κτλ. Το άτομο βρίσκεται αντιμέτωπο με την ανάγκη για την αλλαγή, λόγω της αλλαγής στον νέο τρόπο ζωής του και στις διατροφικές του συνήθειες, κάτι που μπορεί να προκαλέσει αρνητικά συναισθήματα. Οι νεοδιαγνωσθέντες χρειάζονται υπομονή και κατανόηση, καθώς εκπαιδεύονται σε ένα νέο τρόπο διατροφής. Αυτό ισχύει και για τους γονείς των παιδιών με κοιλιοκάκι, οι οποίοι από την αρχή αισθάνονται αβοήθητοι, προσπαθώντας ξανά να αποκτήσουν ένα υγιές παιδί και οι ενήλικες να αποκτήσουν τον παλιό τους εαυτό. Εδώ θα προσθέσω ότι είμαστε πολύ τυχεροί που υπάρχουν σύλλογοι, καλή ώρα όπως είμαστε σήμερα εδώ πέρα, και μας βοηθούν και υπάρχει αυτή η ενσυναίσθηση απέναντι σε εμάς και μπορούμε να αλληλοβοηθιόμαστε, να αλληλοποστηριζόμαστε κτλ. Τα συναισθήματα που επικρατούν συχνά σε αυτή την κατάσταση είναι η στέρηση και η ενοχή. Οι ασθενείς αισθάνονται στερημένοι επειδή δεν μπορούν πλέον να απολαμβάνουν αυτά που συνήθισαν στο φαγητό, ενώ ταυτόχρονα μπορούν να νιώθουν και ενοχή γιατί υπάρχουν και άλλες πιο σοβαρές ασθένειες. Αυτά τα συναισθήματα μπορούν να διαρκέσουν για αρκετό καιρό, αλλά με την κατάλληλη ψυχολογική υποστήριξη και εκπαίδευση μπορούν να διαχειριστούν αποτελεσματικά. Εδώ θα τονίσω ότι όταν διαγνώστηκε ο γιος μου με κοιλιοκάκι, δεν είχα καμία ενοχή αν υπάρχει κάποια άλλη πιο σύνθετη ασθένεια. Με ένοιαζε μόνο να καταπραίνω τις πληγές του εντέρου στο γιο μου, βασικά. Λοιπόν, αυτό το συναίσθημα διαρκεί το πολύ 1 χρόνο. Και αυτό γιατί είμαστε στη φάση αποδοχής της νέας κατάστασης για τη ζωή μας. Τα κοινά συναισθήματα των ατόμων με κοιλιοκάκι είναι η θλίψη για την απώλεια του τρόπου ζωής του φαγητού, ο φόβος να φάνε κάτι που θα τους αρρωστήσει, ο φόβος της επιμόλυνσης, δυσκολία στην έβρεση της κατάλληλης τροφής, δυσκολία στην ανάγνωση και την αποκρυπτογράφηση ετικετών, δυσκολία στην κατανόηση και την υπέρβαση όλων των πτυχών της κατάθλιψης. Και τι εννοώ, η κοιλιοκάκι μπορεί να επηρεάσει τη γενική ευημερία και την ποιότητα ζωής του ατόμου. Η απώλεια ενδιαφέροντος για δραστηριότητες που προηγουμένως απολάμβανε, η αύξηση της κόπωσης και η δυσκολία στην εκτέλεση καθημερινών καθηκόντων, όπως το να αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο στην προετοιμασία και την παρασκευή του πρωινού, του δεκατιανού, του βραδινού μας γεύματος, είναι κοινά συμπτώματα που μπορεί να παρατηρηθούν. Επιπλέον, η αύξηση της ευαισθησίας σε αρνητικά γεγονότα και σκέψεις μπορεί να καθιστά την αντιμετώπιση της καθημερινότητας ακόμα πιο προβληματική. Αυτό οφείλεται στο ότι είμαστε ακόμη στην προσαρμογή της νέας κατάστασης. Η θετική στάση απέναντι στην κοιλιοκάκι είναι εξαιρετικά σημαντική, γιατί είναι διαβίου. Είτε σε ένα παιδί, είτε σε γονείς με παιδί με κοιλιοκάκι, είτε σε έναν ενήλικα. Η εκπαίδευση και η τήρηση της διατροφής χωρίς γλουτένη και η αποδοχή των αλλαγών είναι απαραίτητα για τα άτομα με κοιλιοκάκι ώστε να ζήσουν μια ισορροπημένη και ποιοτική ζωή. Αφιερώνουμε χρόνο για την προσωπική μας φροντίδα, όπως ο ποιοτικός ύπνος, θα πρέπει να κοιμόμαστε τουλάχιστον 7 με 9 ώρες, διότι ανανεώνεται το σώμα μας και το μυαλό μας. Σωματική άσκηση, να μπορέσουμε να βρούμε κάποια δραστηριότητα που να μας ευχαριστεί. Καλό φαγητό. Το καλό φαγητό προσφέρει την απαραίτητη θρέψη και ευχαρίστηση για το σώμα και το πνεύμα μας. Καλοπισμός, η φροντίδα της εμφάνισής μας ενισχύει την αυτοπεποίθησή μας και βελτιώνει την αίσθηση του εαυτού μας. Αφιερώνουμε χρόνο για την προσωπική μας ανάπτυξη, όπως ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων που μπορεί να είναι η μαγειρική, μπορεί να είναι η καλύτερη διαχείριση χρόνου της καθημερινότητάς μας. Αυτοβελτίωση, αυτογνωσία, η ικανότητα να αναγνωρίσουμε και να κατανοήσουμε και να αναλύσουμε τον εαυτό μας, τις σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας και τη συμπεριφορά μας. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύεται η αυτοπεποίθησή μας και όλα αυτά έχουν ως αποτέλεσμα την ενίσχυση της συναισθηματικής μας νοημοσύνης. Για τη διαχείριση αυτών των συναισθημάτων είναι σημαντικό να αναπτύξουμε τη συναισθηματική μας νοημοσύνη. Αυτό σημαίνει να είμαστε σε θέση να αναγνωρίσουμε, να κατανοούμε και να διαχειριζόμαστε τα συναισθήματά μας με επικοδομητικό τρόπο. Η ανάπτυξη αυτής της δεξιότητας
μπορεί να βοηθήσει στη λήψη σωστών αποφάσεων, στην αντιμετώπιση του άγχους και στην ενίσχυση της αυτοεκτίμησής μας. Επιπλέον, η ψυχοθεραπεία μπορεί να είναι ένα πολύτιμο εργαλείο στη διαχείριση της συναισθηματικής πλευράς της κοιλιοκάκης. Μέσω της ψυχοθεραπείας, οι ασθενείς μπορούν να εξερευνήσουν τις αιτίες των συναισθημάτων τους, να αναπτύξουν στρατηγικές αντιμετώπισης και να ανακαλύψουν τρόπους για να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής τους. Τέλος, η οικογενειακή υποστήριξη είναι επίσης ζωτικής σημασίας για τα άτομα με κοιλιοκάκι. Οι γονείς και οι συγγενείς μπορούν να παίξουν ένα κρίσιμο ρόλο στην παροχή υποστήριξης, κατανόησης του κινήτρου στο άτομο και κινήτρου στο άτομο με κοιλιοκάκι. Συνοψίζοντας, η κοιλιοκάκι επηρεάζει σημαντικά τη συναισθηματική κατάσταση του ατόμου που την αντιμετωπίζει. Η ψυχολογική υποστήριξη, η ανάπτυξη της συναισθηματικής νοημοσύνης, η ψυχοθεραπεία και η οικογενειακή υποστήριξη αποτελούν σημαντικά εργαλεία για τη διαχείριση αυτών των προκλήσεων και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής του ατόμου. Μεγαλώνοντας ένα παιδί με κοιλιοκάκι, οι παράγοντες που θα βοηθήσουν ένα παιδί να ζήσει μια ισορροπημένη και υγιή ζωή είναι η δίαιτα χωρίς γλουτένη οπωσδήποτε, η εκπαίδευση, η επικοινωνία και η ανοιχτή συζήτηση, η συναισθηματική προσαρμογή, η ενθάρρυνση της ανεξαρτησίας και η αγάπη και η αποδοχή. Ο γονέας ενημερώνει και εξηγεί το παιδί του τι είναι κοιλιοκάκι και πώς θα πρέπει να συμπεριφέρεται όταν θα θέλει να φάει κάτι. Στην αρχή θα πρέπει να ρωτάει αν πρέπει να το φάει. Καλό θα ήταν μέσα στο σπίτι του να είναι ελεύθερο, ότι μπορεί να αγγίξει, να είναι ελεύθερο γλουτένης, ώστε να μην υπάρχει απαγόρευση μέσα από το σπίτι και να υπάρχει εκτός σπιτιού. Έτσι μπαίνουν τα όρια, σιγά σιγά. Με συγχωρείτε. Επίσης, κατά τη διάρκεια της αναπτυξιακής περίοδου του παιδιού, αν πράξουμε και συμπεριφερθούμε σωστά απέναντι στο παιδί, θα έχει την ψυχική δύναμη να πάει στο σχολείο και στις εξωσχολικές του δραστηριότητες και να ενημερώσει τους μαθητές του και τους φίλους του για την κοιλιοκάκι. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε αύξηση αυτοπεποίθησης και αυτοεκτίμησης, που αυτοί οι παράγοντες είναι οι πιο σημαντικοί για όλη του τη ζωή και ξεκινάνε από μικρή ηλικία. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Δανάτσα. Και τώρα θα συνεχίσουμε με τον κύριο Δερδεμέζη, ο οποίος είναι διαιτολόγος διατροφολόγος και θα μας μιλήσει σχετικά με τη διατροφή ενός ατόμου με κοιλιοκάκι. Καλημέρα και από μένα. Είναι ιδιαίτερη χαρά να με βρισκόμαστε σήμερα μαζί σας εδώ και ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Αν και οφείλω να εκμυστηρευθώ, νομίζω, σε όλους, ότι αρχικά είχαμε κάνει μια συζήτηση με τον κύριο Ξένο, προκειμένου να βρίσκεται σήμερα εδώ. Τελικώς, για λόγους ανωτέρας βίας, δεν μπόρεσε. Οπότε, αντί για έναν Ξένο, έχετε σήμερα ένα γνωστό μαζί σας. Ελπίζω όμως να σας αποζημιώσω και εγώ με την παρουσία μου εδώ και με κάποια δεδομένα που θα μοιραστούμε. Και θέλω και εγώ με τη σειρά μου και ως εκπρόσωπος του Πανελλήνιου Συλλόγου Διαιτολόγων και Διατροφολόγων να πω ότι είμαστε πάντα δίπλα σας. Θέλουμε να είμαστε δίπλα σε εσάς και στους συλλόγους. Περιμένουμε να ακούσουμε ό,τι έχετε εσείς να μας πείτε και νομίζω ότι σήμερα προσωπικά εγώ κυρίως εσάς θέλω να ακούσω και λιγότερο περιμένω από πλευράς μου να σας μάθω κάποια πράγματα. Ωστόσο, νομίζω πως αξίζει να δώσουμε λίγο χρόνο στα επόμενα λίγα λεπτά για να τονίσουμε όλα εκείνα τα σημεία κλειδιά πλέον από τη στιγμή που λέμε ότι και τώρα διαγνώστηκα με κοιλιοκάκι. Τι θα γίνει έπειτα? Τα ποσοστά είναι τελικά αρκετά υψηλά. Δεν είναι μια σπάνια νόσος και μάλιστα τα ποσοστά αυτά φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια αυξάνουν δραματικά, ας μου επιτραπεί η έκφραση, σε όλες τις υπήρους. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να οφείλεται σε διάφορους λόγους. Το πιο σημαντικό όμως είναι το εξής, ότι όπως πολύ ωραία μας είπε και ο κύριος Χαμνέλος, τα άτομα με κοιλιοκάκι έχουν αυξημένη πιθανότητα για λεμφώματα, οστεοπόρωση, ανεμίες, προβλήματα γονιμότητας, πρόωρη εμεινόπαυση και νευρολογικές διαταραχές. Υπάρχουν μάλιστα δεδομένα που δείχνουν ότι
σε ένα ποσοστό της τάξης του 10 περίπου % μπορούν να έχουν αυξημένη θνησιμότητα σε σχέση με τα άτομα που δεν έχουν κοιλιοκάκι. Άρα λοιπόν είναι ένα σημαντικό ζήτημα, πολύ δε περισσότερο από τη στιγμή που φαίνεται πως για κάθε 2 περίπου άτομα τα οποία έχουν διαγνωστεί μπορούν να κυκλοφορούν 7 έως 8 άτομα τα οποία δεν έχουν διαγνωστεί. Άρα μιλάμε για την κορυφή του παγόβουνου, ενώ έχουμε εν τέλει να διαχειριστούμε και να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση η οποία τελικά είναι πολύ πιο μεγάλη από αυτή που βλέπουμε. Και βέβαια θα μου πείτε, ωραία, διαγνώσαμε κοιλιοκάκι, γνωρίζω ότι πρέπει να έχω εφόρου ζωής μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης. Άρα λοιπόν, όπως είπε και ο κύριος Καμιόλης, και εγώ τελειώνω τώρα εδώ πέρα, δεν θα σας κουράσω άλλο. Είναι μάλλον τόσο απλό. Φυσικά ξέρετε κι εσείς ήδη ότι μόνο απλό δεν είναι. Αν λοιπόν θέλαμε να το προσεγγίσουμε όσο γίνεται πιο σφαιρικά το ζήτημα, θα λέγαμε το εξής. Αν έχουμε μαζί μας και επιχειρηματίες, μία από τις κλασικές αναλύσεις που κάνουμε είναι η λεγόμενη SWOT ανάλυση. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε τα δυνατά μας σημεία, τις αδυναμίες, τις πιθανές ευκαιρίες που έχουμε για να βελτιώσουμε τα πράγματα και τις λεγόμενες απειλές. Πάμε λοιπόν τώρα στα επόμενα λίγα λεπτά να δούμε πώς ακριβώς όλα αυτά εμπλέκονται στο κομμάτι της διατροφής. Προφανώς υπάρχουν πολύ μεγάλες προκλήσεις και δεν είναι κάτι τόσο απλό, όσο και αν έχουμε διάφορους πίνακες οι οποίοι λίγο πολύ ξεκάθαρα μας προσδιορίζουν και μας υποδηλώνουν τι είναι αυτό το οποίο επιτρέπεται και τι είναι αυτό το οποίο απαγορεύεται. Αντίστοιχο πίνακα βλέπετε και σε αυτή τη διαφάνεια και αυτό που ουσιαστικά πρέπει να σχολιάσουμε είναι το εξής. Ναι, μεν πρέπει να αποσύρουμε από τη διατροφή μας ορισμένα σιτηρά, από την άλλη μεριά όμως, αναγκαστικά για να τα αντικαταστήσουμε, έχουμε μια πληθώρα επιλογών. Άρα λοιπόν αυτή είναι μια ευκαιρία. Όσον αφορά τώρα τη βρώμη, και δεν θα πω την καυτή πατάτα, αλλά την καυτή βρώμη και ίσως θα πρέπει να το σχολιάσουμε μετά, εδώ τελικώς τα δεδομένα, ναι, μεν είναι ξεκάθαρα εντός εισαγωγικών, από την άλλη μεριά μας, αυτό που μας προβληματίζει ιδιαίτερα είναι το γεγονός πως στα δείγματα τα οποία θα μπούμε στη διαδικασία να αναλύσουμε, και αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε μετά και με τον κύριο Παρέση, με την ιδιότητά του αυτού του χημικού, ότι πολύ λίγα τελικά η ισχνή μειοψηφία θα είναι καθαρή βρώμη, ενώ στην πλειοψηφία αυτών ανιχνεύονται σε ποσότητες μεγαλύτερες του επιτρεπτού και γλουτένη και προλαμίνες. Άρα λοιπόν, όσο απλό είναι να πούμε ότι ναι, η βρώμη είναι κάτι το οποίο επιτρέπεται, άλλο τόσο δύσκολο είναι να το κάνουμε αυτό πράξη. Κλείνοντας την παρένθεση αυτή, έχω δανειστεί κάποιους πίνακες από ορισμένες δημοσιεύσεις, οι οποίες δείχνουν, δεν είχα το χρόνο δυστυχώς να τα μεταφράσω αυτά στα ελληνικά, αλλά αυτό πρέπει να το κάνουμε και σε δεύτερο χρόνο σε συνεργασία. Δείχνουν λοιπόν εδώ πέρα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα διαφόρων αλεύρων. Από το αλεύρι αμυγδάλου, το αλεύρι ρυζιού, το αλεύρι φαγόπυρου και ούτω καθεξής. Η λίστα είναι αρκετά μεγάλη και μάλιστα εκτείνεται και σε δεύτερη διαφάνεια. Μπορούμε να δούμε εδώ πέρα λοιπόν, και θα είναι και στη διάθεσή σας η παρουσίαση φυσικά για να το μελετήσετε και εσείς με την ησυχία σας, ποια είναι τα θετικά και ποια είναι τα αρνητικά. Στην ουσία, αν θέλουμε να δούμε λοιπόν από τη μία ότι έχουμε αρκετές επιλογές και δυνατότητες, από την άλλη όμως έχουμε και κάποια στοιχεία τα οποία μπορούν να αναθέσουν προβληματισμούς, είναι το εξής. Ότι προφανώς ήδη βρισκόμαστε σε ένα στάδιο που ανησυχούμε για το γεγονός ότι όταν θα βγούμε εκτός σπιτιού, σε ένα απόλυτα ελεγχόμενο περιβάλλον, που είναι στα δικά μας χέρια, αρχίζουμε να αισθανόμαστε ότι υπάρχει ο κίνδυνος, η πιθανότητα της επιμόλυνσης. Και αυτό μας επηρεάζει σίγουρα ψυχολογικά, όπως ακούσαμε. Υπάρχουν τα ζητήματα του κόστους και ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα είναι η ενδεχομένως χαμηλότερη ποιότητα, αλλά και η γεύση των προϊόντων που δεν έχουν γλουτένη. Το βασικό είναι ότι τα άλευρα αυτά, όπως για παράδειγμα το άλευρο καλαμποκιού και ρυζιού, έχουν συχνά υψηλό γλυκαιμικό δείκτη. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να αυξήσει το κίνδυνο ορισμένων μεταβολικών καταστάσεων σε ασθενείς με κοιλιοκάκι. Συν το γεγονός ότι πολλά από τα ψευδοδημητριακά ή τα δημητριακά χωρίς γλουτένη, το δημητριακά εντός των εισαγωγικών φυσικά, που χρησιμοποιούνται, ναι μεν έχουν καλό διατροφικό προφίλ, αλλά εκ των πραγμάτων και εξ ανάγκης έχουν υποστεί μια επεξεργασία.
Αυτού του τύπου επεξεργασία, προφανώς όπως και για κάθε τρόφιμο στη ζωή μας, αποτελεί έναν ανασταλτικό ίσως παράγοντα στο να έχουμε ένα ισορροπημένο διαιτολόγιο. Όσο και αν αυτό δεν είναι πάντα εύκολο να το προσδιορίσουμε. Είναι μια γενικότερη συζήτηση στο κομμάτι της διατροφής, η οποία γίνεται για την επεξεργασία των τροφίμων, που από τη μία είναι αναγκαία, από την άλλη πολλές φορές έρχεται και αποτελεί ένα εμπόδιο, ένα ανασταλτικό παράγοντα στο να έχουμε την καλύτερη δυνατή διατροφή. Είτε έχουμε κοιλιοκάκι είτε όχι. Υπάρχουν διάφορα πυκνοτικά, το κόμις ανθάνης, γαλακτοκομιλητές κτλ. Που χρησιμοποιούνται στην παρασκευή προϊόντων χωρίς γλουτένη, για το ψωμί, ζυμαρικά. Το ξέρετε και εσείς πάρα πολύ καλά, είμαι βέβαιος τα χρησιμοποιείτε, τα δοκιμάσαμε πριν λίγο νωρίτερα, τα οποία δείχνουν ότι πιθανόν με κάποιους μηχανισμούς που δεν είναι απόλυτα ξεκαθαρισμένοι, τους υπενήχθηκε ο κ. Σκαμνέλος, επηρεάζουν το εντερικό μικροβίωμα και αυτό ίσως με τη σειρά του μπορεί να επηρεάζει και τη λειτουργία του ίδιου του εντέρου. Άρα λοιπόν αυτό προφανώς και μας προβληματίζει. Ωστόσο είναι κάτι το οποίο διαρκώς είναι υπό διερεύνηση, είναι κάτι το οποίο αποτελεί αντικείμενο μελετών. Εδώ βλέπετε μία σειρά από λόγους για τους οποίους το να προσκοληθεί κανείς και να συμμορφωθεί, όπως λέμε, να ακολουθήσει όσο γίνεται πιο πιστά μία δίαιτα ελεύθερης γλουτένης, δεν είναι τόσο εύκολο. Είναι φυσικά το κόστος, είναι το γεγονός ότι δεν είναι πάντα διαθέσιμα προϊόντα χωρίς γλουτένη. Η γεύση τους πολλές φορές υπολείπεται αυτού που έχουμε συνηθίσει φυσικά. Έτσι, δεν είναι μόνο ότι δεν είναι τόσο νόστιμα, αλλά δεν είναι και αυτό που έχουμε μάθει. Όπως αυτό που λέμε πολύ συχνά και μου αρέσει να λέω ότι βλακοειδώς λέμε οι σύζυγοι ότι το έκανες τόσο ωραίο σαν τη μαμά μου. Δεν σημαίνει ότι πάντα είναι τόσο ωραίο, αλλά έτσι έχουμε συνηθίσει. Οπότε αυτό μας ξενίζει. Σίγουρα μπορεί να υπάρχει ανεπαρκής πληροφόρηση. Θα το θίξει, θεωρώ αυτό, και ο Νίκος Απαρής στη συνέχεια. Πολλές φορές θα είμαι και εμείς οι επιστήμονες υγείας, γιατροί, διαιτολόγοι, όταν δεν κάνουμε επαρκή συμβουλευτική. Και όχι μόνο από πλευράς επιστημονικών δεδομένων, αλλά και χρόνο που θα διαθέσουμε στα άτομα τα οποία θα πρέπει να ακούσουν από τα χείλη μας το τι να κάνουν και το τι να μην κάνουν. Και βέβαια υπάρχουν και περιπτώσεις που δίνονται και λανθασμένες οδηγίες. Να το τονίσουμε και αυτό. Το ζήτημα της κατανάλωσης εκτός σπιτιού το ανέφερα και νωρίτερα. Καθώς κάποιος μεγαλώνει, αν έχει διαγνωστεί σε παιδική ηλικία, και αυτός είναι ένας παράγοντας. Άρα λοιπόν όλα αυτά μαζί προφανώς και δυσχεραίνουν λίγο την διαχείριση στην πράξη. Σε συνδυασμό αυτό με το γεγονός ότι, όπως μας είπε νωρίτερα και ο γιατρός μας, η φλεγμονή είναι αυτή η οποία ουσιαστικά οδηγεί σε δυσαπορρόφηση και άρα λοιπόν έχουμε υποσιτισμό και κακή θρέψη, η δε διατροφή ελεύθερης γλουτένης πολλές φορές σχετίζεται με λιγότερο ισορροπημένη διατροφή όσον αφορά ορισμένα μακροθρεπτικά ή και μικροθρεπτικά συστατικά. Άρα λοιπόν έχουμε δύο παράγοντες οι οποίοι μας θέτουν αντιμέτωπους με μια πρόκληση αρκετά μεγάλη. Ταυτόχρονα, ακόμα και αν έχουμε αρκετά καλή συμμόρφωση στη δίαιτα ελεύθερη γλουτένης, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ζητήματα. Αναφέρθηκε η οστεοπόρωση και η δυσκυλιότητα και βέβαια κάτι το οποίο πλέον το βλέπουμε και σε μια σειρά από άλλες νόσους, η παχυσαρκία. Η παχυσαρκία είναι ένα ζήτημα το οποίο αφορά πολύ μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού, παιδιών και ενηλίκων, και τα άτομα με κοιλιοκάκι δεν αποτελούν εξαίρεση. Έχουμε δηλαδή δεδομένα εδώ και μία δεκαετία και περισσότερο ίσως, όπου μας δείχνουν ότι μετά τη διάγνωση και αφότου ουσιαστικά αρχίζουμε και ακολουθούμε μία δίαιτα ελεύθερη γλουτένης, τα ποσοστά της παχυσαρκίας αυξάνουν, όχι δραματικά, αλλά αυξάνουν, καθώς αυξάνει και το βάρος, καθώς αρχίζει να αποκαθίσταται ο εντερικός αυλός και γίνεται καλύτερα η απορρόφηση. Οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Δεν μας αρκεί να ακολουθούμε μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης, αλλά όπως δείχνει αντίστοιχα και αυτή η μελέτη, το γεγονός αυτό μπορεί να βοηθάει τους ανθρώπους που έχουν ένα χαμηλό, ιδιαίτερα χαμηλό σωματικό βάρος. Έτσι, υπάρχουν όμως περιπτώσεις που αυτό μπορεί να αυξηθεί περισσότερο από αυτό που θα θέλαμε. Άρα λοιπόν έχει νόημα η παρακολούθηση και πρέπει να γίνεται συστηματικά και να ελέγχονται και δείκτες όπως είναι το βάρος και ο δείκτης μάζας σώματος.
Για να επιστρέψουμε τώρα στις αμιγώς διατροφικές ελλείψεις της κοιλιοκάκης, και αναφέρθηκαν και νωρίτερα, άρα λοιπόν εδώ μπορώ να κερδίσω και χρόνο και να προχωρήσω παρακάτω και τις βλέπουμε και συνοπτικά. Μπορούμε να τις διακρίνουμε σε ανόργανα συστατικά και στις βιταμίνες. Και αυτό που πρέπει λιγάκι να δούμε είναι κατά πόσο σε ενήλικες και σε παιδιά βλέπουμε τα ίδια στοιχεία να λείπουν ή να είναι σε πλεόνασμα. Εδώ κυρίως ασχολούμαστε στη διαφάνεια αυτή με το δείκτη μάζας σώματος και βλέπετε και τα ποσοστά σε κάποιες έστω μελέτες σχετικά πρόσφατες. Και εδώ αρχίζουμε και βλέπουμε ποια είναι τα θρεπτικά συστατικά ή ποιοι οι δείκτες που μας απασχολούν. Εδώ βλέπουμε κυρίως στο κάτω μέρος της διαφάνειας τη φερριτίνη που μας ανέφερε ο κ. Καμνέλος και σε τι ποσοστό μάλιστα μπορεί να είναι σχετικά χαμηλή, μικρότερη από αυτή που θα θέλαμε. Έτσι, βλέπουμε επίσης το φυλικό, το ασβέστιο, το ψευδάργυρο. Τα ποσοστά δεν συμπίπτουν σε ενήλικες και σε παιδιά και δεν συμπίπτουν πάντα προφανώς σε άντρες και γυναίκες. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση σε κάθε στάδιο, είτε όταν μπαίνει η διάγνωση ή και στην πορεία και καθώς εμείς αρχίζουμε να ακολουθούμε μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης. Εδώ βλέπετε μια σειρά από βιταμίνες, λιποδιαλυτές και υδατοδιαλυτές. Μια ιδιαίτερη έγινε και στη βιταμίνη D και στις βιταμίνες του συμπλέγματος Β. Νομίζω δεν υπάρχει λόγος να σας κουράζω ιδιαίτερα με αυτά, κυρίως αποτελούν μέρος της παρουσίασης προκειμένου να τεκμηριώσουν αυτό το οποίο συζητήσαμε και συζητάμε τώρα. Εδώ πιο συνοπτικά αντίστοιχα μπορείτε να δείτε για κάποια θρεπτικά συστατικά και το ρόλο τον οποίο παίζουν και πώς αυτά πιθανόν ακολουθώντας μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης μπορούν να αναδιαμορφώνονται όσον αφορά τα ποσοστά που βλέπουμε στη διατροφή μας. Μία ακόμα μελέτη η οποία τι κάνει, συνοψίζει σε ένα πίνακα το τι είναι αυτό που απασχολεί σε διαφορετικές χώρες, από Ισπανία μέχρι Γερμανία, Ηνωμένες Πολιτείες και Καναδά, το τι είναι αυτό το οποίο μπορεί να αλλάζει. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καθαρά, αλλά νομίζω αυτό θα έχετε χρόνο, αν θέλετε, είτε να το συζητήσουμε, είτε να το δείτε κι εσείς με τη σειρά σας σε δεύτερο χρόνο. Και πρακτικά το ερώτημα που μπαίνει τελικώς είναι ότι είναι λυπής μια διατροφή ελεύθερη γλουτένης. Έχουμε δει από μελέτες, ουσιαστικά για να μπορέσουμε να το απαντήσουμε όσο γίνεται πιο λιτά, ότι ναι, προφανώς έχουμε ανεπάρκεια, το τονίσαμε και πριν, όμως όταν ακολουθούμε μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης και ειδικότερα όταν χρησιμοποιούμε και προϊόντα τα οποία είναι και εμπλουτισμένα και δεν έχουν γλουτένη, τότε η κατάσταση θρέψης μπορεί να γίνεται πολύ καλύτερη και μάλιστα να βελτιώνεται, όπως θα δούμε και παρακάτω. Εδώ στον πίνακα συνοψίζουμε τι είναι αυτό το οποίο μας απασχολεί. Διαφορετικό ίσως κατά τη διάγνωση και σε σχέση με το όταν αρχίζουμε και μπαίνουμε σε αυτό το μονοπάτι που λέγεται δίαιτα ελεύθερης γλουτένης. Κάποια πράγματα παραμένουν, όπως βλέπετε για παράδειγμα όσον αφορά το φυλικό οξύ, και κάποια δεν μας απασχολούν τόσο έντονα όσο στο ξεκίνημα αυτής της νέας διαδρομής. Και τελικά αυτό που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι η αυστηρή τήρηση της δίαιτας οδηγεί σε σταδιακή αποκατάσταση. Και καθώς το έντορα αναγεννάται κατά κάποιο τρόπο, τότε μπορεί και απορροφά αποτελεσματικά όσο και πριν. Αντίθετα, όταν δεν έχουμε καλή συμμόρφωση στη δίαιτα, τότε αυτό παρατείνει τις διατροφικές ανεπάρκειες. Τώρα, το πόσο σύντομα μπορούμε να έχουμε ανάπλαση, αυτό είναι πολύ σχετικό. Σίγουρα είναι διαδικασία η οποία παίρνει χρόνο. Άρα λοιπόν, όσο πιο γρήγορα ξεκινήσουμε, τόσο το καλύτερο. Υπάρχουν δεδομένα που δείχνουν ότι σε παιδιά σχεδόν το 100% εκείνων που ακολούθησαν μία δίαιτα για τουλάχιστον 2 χρόνια δεν εμφάνιζαν πλέον σημάδια εντερικής βλάβης. Ίσως εδώ μπορεί να μοιραστεί και την εμπειρία του και ο κ. Καμνέλος στη συνέχεια. Η αποκατάσταση μπορεί να είναι λίγο πιο αργή στους ενήλικες. Αυτό ενδεχομένως έχει να κάνει και με το πόσο ήταν ο χρόνος που είχαν εκτεθεί και μέχρι ότου έχουν συμπτώματα, αν είχαμε μία λανθάνωση, ας πούμε, τέλος πάντων κοιλιοκάκι. Αλλά ακόμα και εκεί τα ποσοστά είναι ικανοποιητικά. Και ο αριθμός αυτός αυξάνει και προσεγγίζει κάποιες φορές ακόμα και το 90% όταν το χρονικό διάστημα όπου είμαστε τυπικοί σε αυτό που χρωστάμε απέναντι στον εαυτό μας γίνεται μεγαλύτερο. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να είμαστε διαρκώς σε εγρήγορση.
είναι ζωτικής σημασίας μέχρι ότου έρθουν νέα επιστημονικά δεδομένα και να μας βοηθήσουν να νιώθουμε ότι μπορούμε να είμαστε ελεύθεροι, όσο και στο παρελθόν, δεν ξέρω αν είναι δόκιμος ο όρος, γιατί η έκθεση ακόμα και σε μικροποσότητες μπορεί να συνιστά πισωγύρισμα. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Σε κάθε περίπτωση, τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να προωθούμε την κατανάλωση τροφίμων φυτικής προέλευσης, φρούτα, λαχανικά, όσπρια, ξηρούς καρπούς και τα δημητριακά, τα οποία είναι ελεύθερα γλουτένης, ούτως ώστε να έχουμε χαμηλότερα λιπαρά στη διατροφή μας, ιδιαίτερα κορισμένα λιπαρά, λιγότερη πρόσληψη σακχάρων, ιδιαίτερα απλών σακχάρων, περισσότερους σύνθετους υδατάνθρακες και φυτικές ίνες, να μπορέσουμε να έχουμε, να μην βασιζόμαστε εξ ολοκλήρου στα τρόφιμα ελεύθερα γλουτένης, έτσι, ή αυτά τα οποία θα επιλέγουμε να προσπαθούμε στο μέτρο του δυνατού να είναι και εμπλουτισμένα με όλα εκείνα τα μικροθεπτικά συστατικά τα οποία μας είναι αναγκαία, να αυξάνουμε τα γαλακτοκομικά, γιατί και αυτό είναι σημαντικό όπως είδαμε. Αυτά αποτελούν πηγή ιδιαίτερα ασβεστίου και βιταμίνης D. Και γενικότερα αυτό που οφείλουμε τελικά να κάνουμε κατά κλείδα είναι να έχουμε, να είμαστε σε διαρκή εγρήγορση όσον αφορά το πόσο καλά και εμείς οι ίδιοι ακολουθούμε τη δίαιτα και γιατί όχι να έχουμε και κάποιον ο οποίος θα μας επιβλέπει. Ο ρόλος λοιπόν του προπονητή, ας πούμε, επιτραπεί η έκφραση, ή της προπονητικής ομάδας, στην οποία μέλος της είναι ο γιατρός, είναι ο διαιτολόγος, είναι ακόμα και ο ψυχολόγος, είναι πολύ σημαντική. Πρέπει να νιώθουμε ότι, όχι ότι είμαστε υπόλογοι φυσικά, αλλά ότι έχουμε ανθρώπους δίπλα μας να μας υποστηρίζουν στη διαδρομή αυτή. Γιατί τότε θα γινόμαστε κι εμείς καλύτεροι. Θα ακολουθούμε το διαιτολόγιο, αυτό που ξέρουμε ότι πρέπει να ακολουθούμε, πολύ πιο πιστά. Τι κερδίζουμε ακολουθώντας τώρα το διαιτολόγιο? Βελτιώνεται η απορρόφηση θρεπτικών συστατικών. Ξεκάθαρα. Όλες αυτές οι ελλείψεις οι οποίες μπορούν να τρομάζουν αρχικά, στο σίδερο, στο ασβέστιο, στο μαγνήσιο, στο ψευδάργυρο, στη βιταμίνη B12, στο φυλικό, στις βιταμίνες, στις λιποδιαλυτές, ιδιαίτερα τη βιταμίνη D, είναι μια πραγματικότητα. Ωστόσο, δεν είναι η χορήγηση συμπληρωμάτων η οποία θα μας βοηθήσει και θα διορθώσει τα πάντα, αλλά είναι η τήρηση της δίαιτας χωρίς γλουτένη, η οποία θα δώσει δυνατότητα στο έντερο να επανέλθει σε μια πρώτερη καλύτερη κατάσταση και άρα λοιπόν να αρχίσουμε να βλέπουμε ότι τα πράγματα βελτιώνονται και για παράδειγμα μέσα σε 6 με 12 μήνες, ίσως εδώ η εμπειρία του Αλέξου είναι πιο χρήσιμη από τα δεδομένα που έχω βρει εγώ από κάποιες μελέτες και πλέον για παράδειγμα να διορθώνουμε και την ανεμία χωρίς να χρειάζεται να πάρουμε εξωγενώς σίδερο ή να μας κάνουμε και μια έγχυση. Φυσικά αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα το κάνουμε μόνοι μας, θα πρέπει να το συναποφασίσουμε με τον γιατρό μας. Θα πρέπει λοιπόν εκεί να δούμε τα συν και τα πλην, πόσο μπορούμε ή δεν μπορούμε να περιμένουμε. Σε κάθε περίπτωση όμως το να ακολουθήσουμε πιο πιστά τη δίαιτα είναι αυτό το οποίο θα βοηθήσει τον ίδιο μας τον εαυτό. Βελτιώνει τη γονιμότητα και η απάντηση και εδώ είναι ναι. Όπως είδαμε και νωρίτερα, για διάφορους λόγους που δεν είναι απόλυτα ξεκάθαροι, φαίνεται ότι οι γυναίκες με κοιλιοκάκι έχουν ποσοστά υπογονιμότητας, έχουν αμινόρια και ούτω καθεξής. Και εδώ λοιπόν η δίαιτα χωρίς γλουτένη βελτιώνει τη γονιμότητα και μειώνει τα ποσοστά αποβολών. Έχουμε δεδομένα από κάποιες μελέτες. Βελτιώνει γενικότερα και μειώνει τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου. Όπως είδαμε και νωρίτερα, η κοιλιοκάκι σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες μελέτες οι οποίες έχουν διαπιστώσει, μελέτες επιδημιολογικές, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, με τα συν και τα πλην που γνωρίζουμε στην επιστημονική κοινότητα, ότι μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο. Φυσικά δεν βρισκόμαστε σε ένα σημείο που μπορούμε να πούμε ξεκάθαρα ορισμένα πράγματα, αλλά και σίγουρα χρειάζεται περισσότερα δεδομένα, περισσότερες έρευνες, αλλά οπωσδήποτε αυτό είναι κάτι ιδιαίτερα ενθαρρυντικό. Άρα λοιπόν και ένας ακόμα λόγος να ακολουθήσουμε μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης. Και βέβαια μειώνει και τον κίνδυνο οστεοπόρωσης. Δεδομένου ότι η οστεοπόρωση αποτελεί μια πολύ σημαντική πάθηση και αφορά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μεγαλύτερης ηλικίας ενδεχομένως. Τώρα τα μεγαλύτερες και μικρότερες είναι σχετικό και αυτό, να μην μπλέξουμε με τις ηλικίες, και τον γενικό πληθυσμό, ιδιαίτερα όμως στα άτομα με την κοιλιοκάκι. Εδώ λοιπόν η μειωμένη απορρόφηση ασβεστίου και βιταμίνης D, δεδομένης και της φλεγμονής στο έντερο, είναι αυτή η οποία μπορεί να συντελέσει και στην οστεοπενία και την οστεοπόρωση. Η έγκαιρη διάγνωση της κοιλιοκάκης και η έναρξη της δίαιτας εδώ πέρα είναι καθοριστική για ακόμα μια φορά. Μπορεί να βοηθήσει να σταματήσει η απώλεια των οστών και να μειωθεί ο κίνδυνος. Να λοιπόν κι άλλο ένα σημαντικό
ένας σημαντικός λόγος. Όσον αφορά τα παιδιά, υπάρχουν κάποιες οδηγίες για το τι μπορούμε να περιμένουμε. Έτσι. Πότε λοιπόν ένα παιδί το οποίο έχει καθυστερήσει την ανάπτυξή του, αναμένουμε να αρχίσει πλέον να προλαβαίνει κατά κάποιο τρόπο τους συνομιλικούς του. Αν ακολουθήσει μία δίαιτα όπως αυτή που πολύ καλά γνωρίζετε, τότε ίσως και μέσα σε ένα χρόνο μπορεί να ουσιαστικά καλύψει το χαμένο έδαφος. Χρειάζεται να έχει μια δίαιτα ελεύθερη λακτόζης. Αυτό μπορεί να εξαρτάται από τη βλάβη την οποία ήδη έχουμε δει στις εντερικές λάχνες. Αν λοιπόν έχουμε ας πούμε ενεργή λακτάση, τότε ίσως αυτό να μην είναι απαραίτητο, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε με βάση τα συμπτώματα και να το συζητήσουμε με τον γιατρό μας. Εάν έχουμε συμπτώματα κούρασης και κόπωσης, τότε και εκεί είναι κάτι το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε. Και όσον αφορά άλλα τους συμπτώματα από το έντερο, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε με τον γαστρολόγο μας αν αυτά αφορούν σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου ή όχι και κατά πόσο προσαρμογές στη δίαιτα ελεύθερη γλουτένης με διάφορες προσεγγίσεις μπορεί από μόνη της να βοηθήσει σε όλα αυτά τα συμπτώματα. Και βέβαια ακούσαμε και νωρίτερα για το πώς ακριβώς μπορούμε να διαχειριστούμε την ανεμία και τη σιδηροπενία. Είναι αρκετά σύνθετα ζητήματα αυτά, πρέπει να μας απασχολούν, δεν θα τα κάνουμε μόνοι μας όμως. Υπάρχουν ειδικοί να μας βοηθήσουν. Σε σχέση με τα προβιωτικά, τα δεδομένα είναι πλούσια, υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα. Εξού και το ερωτηματικό σε κάθε ένα από αυτά τα bullet που βλέπετε. Ουσιαστικά όμως μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάτι αρκετά πιστικό. Έχουμε μία σχετικά πρόσφατη οδηγία η οποία λέει ότι δεν έχουμε επαρκή δεδομένα προκειμένου να συστήνουμε την χρήση προβιωτικών για την θεραπεία και τη διαχείριση της κοιλιοκάκης. Ενδεχομένως στο μέλλον να γνωρίζουμε περισσότερα πράγματα, αλλά είναι τόσο σύνθετος ο εντερικός μικροβιόκοσμος που σε κάθε περίπτωση, όχι μόνο στην κοιλιοκάκη, αλλά σε μία σειρά από άλλες καταστάσεις που μας ανέφερε και ο Αλέκτορος νωρίτερα, βρισκόμαστε ακόμα στο ξεκίνημα. Είναι σαν να έχουμε ανοίξει μόλις την πόρτα και να μπαίνουμε σε ένα χώρο χαόδη και να ψάχνουμε και να κοιτάμε γύρω-γύρω. Στο μέλλον νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο γενικώς θα μας απασχολήσει πολύ πιο έντονα και θα μπορούμε να γνωρίζουμε και με τη σειρά μας περισσότερο το τι είναι αυτό που σε κάθε περίπτωση και σε κάθε κατάσταση είναι πιο χρήσιμο. Από τη στιγμή που γεννιόμαστε και μέχρι τη στιγμή που θα φτάσουμε στην ενήλικη ζωή και το καθεξής, για να προλάβουμε να διαχειριστούμε πολλές καταστάσεις. Ακόμα όμως αυτό αποτελεί θέμα συζήτησης, δεν αποτελεί κάποια σύσταση. Αναφέραμε και νωρίτερα ότι είναι αρκετά δύσκολο τελικά να ακολουθήσουμε μία δίαιτα ελεύθερη γλουτένης, αλλά από την άλλη μεριά, άλλο τόσο εύκολο μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Υπάρχουν δεδομένα σε κάποιες χώρες, όπως για παράδειγμα στη Φιλανδία, όπου δείχνουν ότι μπορούμε να πετύχουμε αρκετά υψηλά, θεαματικά υψηλά ποσοστά προσκόλλησης στη δίαιτα ελεύθερης γλουτένης. Εκεί λοιπόν ίσως και λόγω του υψηλού ποπολασμού, αλλά και λόγω γενικότερα της καλής διαγωγής που δείχνουν οι Φιλανδοί και λόγω της νοοτροπίας που έχουν, όπως και άλλες σκανδιναβικές χώρες, στο πώς προσεγγίζουν πολλά ζητήματα, εκεί φαίνεται ότι αυτοί οι παράγοντες συντελούν στο να μπορούν οι άνθρωποι με κοιλιοκάκι να εφαρμόζουν τη δίαιτα ελεύθερη γλουτένης και να προσχωρούν σε αυτή σε πολύ ψηλά ποσοστά. Και όταν καταφέρουμε να πετύχουμε κάτι τέτοιο, όπως έχουμε μελέτες σε άλλες χώρες, σαν αυτή που φαίνεται κάτω-κάτω και σας την έχω βάλει περισσότερο για να δείτε ότι υπάρχουν τα δεδομένα, τότε στην περίπτωση αυτή η διατροφική κατάσταση της θρέψης των ενηλίκων αλλά και των παιδιών μπορεί να είναι παρόμοια. Άρα λοιπόν τίποτα δεν θα μας λείψει και τίποτα δεν θα στερηθούμε εάν εφαρμόσουμε, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης. Όσο δύσκολο κι αν είναι. Θα μου επιτρέψετε τώρα να κάνω μια μικρή παρένθεση και να κάνω μια αναφορά στη μεσογειακή διατροφή. Με τον όρο γεωγραφικά αυτομάτως κάνουμε μια αναφορά στις διατροφικές συνήθειες 20 και πλέον χωρών που βρίσκονται στη λεκάνη της Μεσογείου. Σε ένα περιβάλλον δηλαδή, ακόμα και εντός της θάλασσας της Μεσογείου. Παρά τις διαφορές που έχουμε από χώρα σε χώρα ή ακόμα και από περιοχή σε περιοχή, η μεσογειακή διατροφή έχει κάποια κοινά χαρακτηριστικά, τα οποία συνοπτικά είναι τα εξής. Είναι η υψηλή κατανάλωση φρούτων και λαχανικών, αδρά επεξεργασμένων δημητριακών. Εδώ βέβαια προφανώς αντιλαμβάνεστε ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να επιλέξουμε. Οσπρίων, ξηρών καρπών, ψαριών,
περιορισμένη κατανάλωση κόκκινου κρέατος, ιδιαίτερα επεξεργασμένου κρέατος, ελαιόλαδου ως βασικό μαγειρικό λίπος. Χαρακτηριστικό του ρόλου και της σημασίας της όσον αφορά την πρόληψη πορών μη μεταδοτικών νοσημάτων, όπως είναι για παράδειγμα τα καρδιαγγειακά νοσήματα, του σαχαροδιαβήτη, κάποιων μορφών καρκίνου, είναι το γεγονός ότι ως διατροφικό μοντέλο έχει υιοθετηθεί και έχει ενσωματωθεί στις οδηγίες και συστάσεις πολλών επιστημονικών φορέων και οργανώσεων, όπως βλέπετε και στο βίντεο που φαίνεται και τρέχει τώρα. Και είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι είναι ένα διατροφικό μοντέλο που είναι στενά συνδεδεμένο με τον καθημερινό τρόπο ζωής. Εμπεριέχει στοιχεία πολιτισμικά και κοινωνικά των περιοχών της Μεσογείου και αντανακλά τόσο τη διατροφή όσο και το συνολικό τρόπο ζωής. Χαρακτηριστικό είναι επίσης ότι αποτελεί ως μοντέλο και έχει χαρακτηριστεί ως άειλη πολιτιστική κληρονομιά από την UNESCO. Αναγνωρίζεται λοιπόν ως ένα πολυδιάστατο αγαθό, ας μου επιτραπεί η έννοια και ο όρος. Περιεκλεί πολλά πράγματα και άρα λοιπόν δεν είναι τυχαίο ότι εμείς οι διατροφολόγοι γενικώς τη βάζουμε πάρα πολύ ψηλά όταν έχουμε να δώσουμε οδηγίες. Θα μου πείτε πώς αυτό λοιπόν σχετίζεται με την κοιλιοκάκη. Εμείς τι να την κάνουμε τη μεσογειακή διατροφή όταν στην ουσία πρέπει να αποκλείσουμε τα σιτηρά. Εδώ λοιπόν η απάντηση έρχεται από μια πολύ ωραία μελέτη από την Ιταλία. Μάλιστα, όπως έλεγα και νωρίτερα, μία εκ των συγγραφέων της μελέτης λέγεται Μαρία Παρίση. Δεν ξέρω αν έχετε καμία σχέση. Είστε μεγάλο σόι, ωραία. Η οποία τι κάνει, η οποία μας δείχνει και μας λέει ότι μπορούμε να κάνουμε μία αναδιάταξη στην πυραμίδα χωρίς να χάσουμε την αρχιτεκτονική της, αντικαθιστώντας τα δημητριακά, αυτά που δεν πρέπει εμείς να καταναλώσουμε, με δημητριακά άλλα όπως είδαμε και νωρίτερα. Κάνοντας αυτού του τύπου τις επιλογές, μπορούμε να έχουμε ένα απόλυτα ισορροπημένο μοντέλο, τέτοιο που μας ταιριάζει απόλυτα και σαν νοοτροπία και σαν λογική, δεδομένου ότι βρισκόμαστε στην Ελλάδα. Οπότε λοιπόν πάμε να κάνουμε ένα μικρό quiz. Συνοψίζοντας ίσως λίγο πολύ και όλα τα παραπάνω, και ήδη εδώ σας δείχνω τη σωστή απάντηση, και μας το τόνισε πολύ χαρακτηριστικά και ο κ. Καμνέλος, με το να μπει η διάγνωση δεν τελειώνει η διαδικασία αυτή της επαγρύπνησης από πλευράς μας. Συνιστούνται πολλές επισκέψεις ήδη από το πρώτο έτος και χωρίς αυτό να σταματάει μετά τους 6-12 μήνες. Άρα λοιπόν, όπως βλέπουμε σε όλους λίγο πολύ τους φορείς, υπάρχει σχεδόν απόλυτη ταύτιση και συμφωνία σε ό,τι έχει να κάνει με το τι πρέπει να ακολουθούμε και τι πρέπει να κάνουμε, και βέβαια στο γεγονός ότι, όπως είπαμε και πριν, πολύ πολύ σημαντικό είναι να έχουμε στο μυαλό μας ότι πρέπει να ακολουθούμε τις οδηγίες, αλλά για να τις ακολουθούμε πρέπει να πηγαίνουμε στο γιατρό μας. Πρέπει να συμβουλευόμαστε τον διαιτολόγο μας. Αυτό δείχνει η συγκεκριμένη διαφάνεια εδώ. Και δεν θέλω να σας κουράσω ιδιαίτερα. Ο διαιτολόγος αποτελεί αναπόσπαστο μέρος της επιστημονικής ομάδας και η αξιολόγηση θα πρέπει να γίνεται όχι σε επίπεδο μόνο τρώω ή δεν τρώω συγκεκριμένα τρόφιμα ή προϊόντα, αλλά γενικότερα και σε συνδυασμό με όλα αυτά που είπαμε ότι πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας σε κάθε επίσκεψη, από την πρώτη μέχρι τη δεύτερη, μέχρι τον εξαμηνιαίο ή τον ετήσιο έλεγχό μας και εφόρου ζωής επί της ουσίας. Ο διαιτολόγος πρέπει να βρίσκεται εκεί, ο διαιτολόγος έχει να μας προσφέρει πράγματα και ο διαιτολόγος φυσικά βέβαια έχει να μάθει και από εσάς πάρα πολλά πράγματα. Τα σημεία κλειδιά είναι αρκετά. Έτσι, είναι η συμβουλευτική, είναι και η εκπαίδευση, η διαβίωση, η μόρφωση, η αναγνώριση και η αντιμετώπιση διατροφικών ανεπαρκειών, για να συνοψίσουμε σιγά-σιγά, είναι η πρόσβαση σε ομάδα υποστήριξης, όπως είπαμε και νωρίτερα, και είναι η συνεχής και μακροχρόνια παρακολούθηση από την ομάδα αυτή. Εδώ βλέπετε κάποιους στόχους που πρέπει να τεθούν παρέα με τον διαιτολόγο όσον αφορά τη διατροφική αξιολόγηση, ξεκινώντας από τον πρώτο. Εγώ βέβαια θα γυρίσω λίγο από εδώ να τα δω, γιατί δεν τα βλέπω καλά στην οθόνη του υπολογιστή παραδόξως. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε σε τι στάδιο βρισκόμαστε, αν έχουμε κάποια έλλειψη, αν έχουμε κάποια πρόκληση περισσότερη και μεγαλύτερη από αυτή που θέλουμε.
Εάν έχουμε την αύξηση εκείνη του βάρους και την ανάπτυξη που επιθυμούμε, εάν έχουμε υψηλότερο από το επιθυμητό δείκτη μάζας σώματος, εάν έχουμε οστεοπενία ή οστεοπόρωση, εάν μπορούμε να αποτρέψουμε κάποιες μεταβολικές καταστάσεις οι οποίες μπορεί να σχετίζονται με ελλείψεις θρεπτικών συστατικών ή με πρόσληψη μεγαλύτερη από αυτή που θα θέλαμε, να παρακολουθούμε την υγεία των οστών, αλλά και την υγεία η οποία σχετίζεται με το αναπαραγωγικό μας σύστημα και τέλος να αξιολογούμε διαρκώς μια δίαιτα ελεύθερη γλουτένης, αλλά και σε σχέση με το πώς αυτή επηρεάζει νευρολογικές λειτουργίες, όχι μόνο ψυχολογικές. Και με αυτό θα ήθελα να κλείσω εδώ και να πω και εγώ χρόνια πολλά στις μητέρες που γιορτάζουν σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Και να κάνω εδώ τώρα πάσα στην κύριο Παρίση. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Δεμέζη. Πραγματικά η συμβολή ενός διατροφολόγου είναι πολύ σημαντική, γιατί οι περισσότεροι από εμάς μένουν στο γεγονός ότι αφαιρούμε τη γλουτένη και τα τρόφιμα που περιέχουν γλουτένη από τη διατροφή μας, αλλά στην πραγματικότητα δημιουργούμε μια ανισορροπία στο τι τρώμε και χάνουμε πολλά από τα θρεπτικά συστατικά που πρέπει να τα αναπληρώσουμε με τη συνεισφορά ενός διατροφολόγου. Λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω ως χημικός για την γλουτένη στα τρόφιμα. Θα ξεκινήσω με το τι είναι η γλουτένη. Ως χημικός δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με την εκπαίδευση, αλλά επιτρέψτε μου να κάνω λίγο το δάσκαλο τώρα στην αρχή. Θα ξεκινήσω με αυτό που βλέπετε όλοι όσοι προμηθεύετε προϊόντα χωρίς γλουτένη, γενικότερα προϊόντα, με τους πίνακες διατροφικής επισήμανσης. Εκεί θα έχετε παρατηρήσει πώς είναι χωρισμένοι σε κατηγορίες και βλέπετε τα λίπη, τα οποία τα χωρίζουμε σε χωρισμένα και αχώριστα, χωρισμένα και κακά λίπη, γι' αυτό και στους πίνακες διατροφικής επισήμανσης πάντα τα έχει χωριστά. Τους υδατάνθρακες, οι οποίοι είναι χωρισμένοι σε απλά σάκχαρα ή πολυσακχαρίτες. Δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες, απλά θέλω να σας αναφέρω να έχετε μια γενική εικόνα. Τις πρωτεΐνες, τις φυτικές ή αλλιώς εδόδημες ίνες, το νάτριο, δηλαδή το αλάτι, και όλα αυτά, παρόλα αυτά απολογίζουμε τις θερμίδες που έχει το κάθε προϊόν. Τώρα, θα μείνω λίγο στους υδατάνθρακες και τις πρωτεΐνες. Οι υδατάνθρακες, που όπως είπα χωρίζουν σε απλά σάκχαρα και πολυσακχαρίτες. Τα απλά σάκχαρα είναι η φρουκτόζη, η γλυκόζη, μπορεί να τη δείτε και ως δεξτρόζη σημαίνει, η ζάχαρη ή η σακχαρόζη, όπως είναι η πιο επιστημονική ονομασία, και η λακτόζη. Στους πολυσακχαρίτες ανήκει το άμυλο. Οι πρωτεΐνες, όπως είναι η καζεΐνη στο γάλα, η αλβουμίνη στο αυγό, η λεκιθίνη στη σόγια, η γλουτένη στο σιτάρι, το πιθάρι και τη σίκαλη. Τώρα τα αναφέρω αυτά γιατί τα έχετε λίγο πολύ όλοι προσέξει στα τρόφιμα. Η γλουτένη δεν είναι μία πρωτεΐνη απλή. Είναι ένα σύμπλεγμα δύο πρωτεϊνών, το οποίο δημιουργείται όταν υπάρχει παρουσία νερού και είναι αυτό το οποίο προκαλεί και την ελαστικότητα αυτή στο ψωμί, στα αποσκευάσματα. Και αποτελείται από τις γλουτελίνες, βασικά είναι η γλουτελίνη και η γλιαδίνη. Τώρα, ανάλογα με την προέλευση, μικροφωνίζει λίγο, αν μπορέσω να το χαμηλώσω, συγγνώμη. Ανάλογα με την προέλευση, μπορείτε να δείτε ότι η γλιαδίνη είναι αυτή που είναι στο σιτάρι, η σικαλίνη στη σίκαλη, η χορδεΐνη στο κρυθάρι και αυτό που έχετε ακούσει για την αβενίνη που υπάρχει στη βρώμη. Η αβενίνη ανήκει και αυτές τις προλαμίνες. Γενικά δεν προκαλεί κάποια συμπτώματα ή κάποια αντίδραση στον οργανισμό σαν αυτή που προκαλεί η γλουτένη. Κάποιοι όμως έχουν ευαισθησία και σε αυτή την πρωτεΐνη. Λοιπόν, τι ορίζει η νομοθεσία σχετικά με την παρουσία της γλουτένης στα τρόφιμα. Λίγο πολύ όλοι το έχετε ακούσει, ότι ένα προϊόν το οποίο θεωρείται χωρίς γλουτένη, ελεύθερο γλουτένης, πρέπει να περιέχει λιγότερα από 20 mg γλουτένης ανά κιλό. Ή αλλιώς 20 ppm. Αυτό σημαίνει το ppm. Parts per million, μέρη στο εκατομμύριο. Δηλαδή, σε ένα κιλό τροφίμου δεν πρέπει να υπάρχει παραπάνω από 20 mg γλουτένης, ομοιόμορφα κατανεμημένο, για να θεωρείται ότι είναι
gluten free. Υπάρχουν και τα προϊόντα τα οποία έχουν πολύ χαμηλή ποσότητα γλουτένης και στην ουσία είναι από 20 μέχρι 100 mg γλουτένης. Οποιοδήποτε προϊόν έχει 100 mg γλουτένης ανά κιλό βάρους πάνω από 100 mg, αυτό θεωρείται ότι περιέχει γλουτένη αρκετή για να δημιουργήσει συμπτώματα, να προκαλέσει βλάβη σε κάποιον με κοιλιοκάκι. Τώρα, μια καλή ερώτηση είναι πόση ποσότητα γλουτένης εγώ μπορώ να καταναλώσω. Γιατί αυτό που λέμε εμείς τα 20 ppm είναι συγκέντρωση, δεν είναι ποσότητα. Σου λέει ανά κιλό πόσα μιλιγκράμμ γλουτένης έχει. Η ερώτηση είναι, εγώ πόσα κιλά μπορώ να φάω δηλαδή. Υπάρχει μια έρευνα η οποία έγινε το 2007. Εντάξει, δεν είναι και πολύ παλιά, δεν είναι και πολύ καινούρια, αλλά έγινε από Ιταλούς, οπότε αυτοί έχουν κάποια εμπειρία πάνω στο θέμα της κοιλιοκάκης. Μια απλή μετάφραση είναι ότι έγινε μια μελέτη με ένα εικονικό φάρμακο, το γνωστό πλασέμπο που λέμε, για τον καθορισμό ενός ασφαλούς ορίου γλουτένης που μπορούν να καταναλώσουν οι ασθενείς με κοιλιοκάκι. Συμπέρασμα, μόνο κάτι ένα συμπέρασμα, δεν να μην τα πολυλογούμε. Θα πρέπει να μην καταναλώνετε περισσότερα από 50 mg γλουτένης την ημέρα. Και αυτό είναι το ανώτατο όριο. Γιατί η ίδια έρευνα έδειξε ότι ακόμη και 10 mg κατανάλωση γλουτένης την ημέρα σε κάποιους πάσχοντες προκάλεσε συμπτώματα και βλάβη εφόσον γινόταν σε καθημερινή βάση. Θα σας πω τώρα λίγο, θα σας δείξω ποια είναι τα επίπεδα γλουτένης που υπάρχουν στα δημητριακά της αλεύρια. Θα τρομάξετε λίγο με τα νούμερα. Ανά 1 κιλό, αυτές είναι οι τιμές, μέσα τιμές ανά κιλό. Δηλαδή σε σιτάρι ολικής άλεσης έχουμε 77.000 μg. Σε σίκαλη, 31.000 mg. Αν θελήσουμε να πιάσουμε τα όρια, δηλαδή των 10 και των 50 mg που μπορούμε να καταναλώσουμε, σημαίνει ότι αν πάμε σε αλεύρι τύπου 6-30 που βλέπετε και πολύ μεγάλη ποσότητα γλουτένης, για να πιάσουμε τα 10 mg πρέπει να καταναλώσουμε περίπου 0,1 γραμμάριο. Για τα 50 mg, εντάξει, είμαστε λίγο πιο χαλαροί, περίπου μισό γραμμάριο. Και έχουμε πιάσει το ημερήσιο όριο. Πόσα είναι τα 10 mg γλουτένης, για να έχει μια οπτική εικόνα. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Μια φέτα ψωμί είναι περίπου 30 γραμμάρια και περιέχει 3,5 γραμμάρια γλουτένης. Όχι μιλιγκράμμ, γραμμάρια. Μισή φέτα ψωμί, 1,7 γραμμάρια γλουτένης. Το 1/10 της φέτας του ψωμιού περιέχει 0,35 ή 350 mg γλουτένης. Να το δείτε και συγκριτικά με ένα κέρμα. Λοιπόν, πόσο πρέπει να είναι το 1/10 της φέτας του ψωμιού. Το 1/70 της φέτας του ψωμιού περιέχει τα 50 mg γλουτένης. Αυτό για αυτούς που είναι λίγο πιο ανεκτικοί μπορούν να φάνε τόσο την ημέρα. Αυτοί που δεν ανέχουν τόσο πολύ τη γλουτένη, το 10 mg, είναι ψυχουλάκια. Πραγματικά. Αν θέλετε να δείτε καθαρή γλουτένη πόση είναι, εδώ μπορείτε να δείτε σε ένα μικρό φιαλίδιο έπεντροφο, όπως θα λέμε εμείς χημική, είναι ακριβώς εδώ, τόση ποσότητα 10 mg γλουτένης. Είναι δηλαδή στη μύτη ενός μολυβιού. Και αυτό το τονίζω πάλι ότι είναι συγκεντρωτικά σε όλα τα γεύματα της ημέρας. Τώρα, σε ένα gluten free προϊόν, έτσι για να συγκρίνουμε λίγο, αυτό ήταν το κανονικό το ψωμί. Μια φέτα, όπως είπαμε, περιέχει περίπου 3,5 γραμμάρια ή 3.500 mg γλουτένης. Να πάμε σε μισό κιλό ψωμί, ένα καρβέλι, 58 γραμμάρια γλουτένης. Ή 58.000 mg, αφού μιλάμε σε μίλιγραμ, το καταλαβαίνετε πόσο είναι. Αν πάμε σε ένα ψωμί χωρίς γλουτένη, το οποίο είναι ακριβώς στο όριο του gluten free, έχει 20 mg γλουτένης ανά κιλό. Τι σημαίνει αυτό, ότι μια φέτα περιέχει μόλις 0,06 mg γλουτένης. Και αν θέλουμε να πιάσουμε τα 10 mg, πρέπει να φάμε μισό κιλό ψωμί. Εντάξει. Αν κάποιος αντέχει μέχρι και τα 50 mg, μπορεί να φάει 2,5 κιλά ψωμί. Νομίζω ότι είναι αρκετό για την ημέρα. Τώρα, αυτό που ρωτάνε περισσότεροι.
πώς ξεχωρίζω αν ένα προϊόν είναι gluten free ή όχι? Μαθαίνω να διαβάσω ετικέτες. Υπάρχει νομοθεσία σχετικά με την παρουσία gluten στα τρόφιμα και κυρίως σχετικά με την επισήμανση τροφίμων. Είναι ευρωπαϊκός κανονισμός, που σημαίνει ότι ακολουθείται υποχρεωτικά από όλα τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτός αν κάποια χώρα έχει ακόμα πιο αυστηρά κριτήρια. Και υπάρχει και μία ανακοίνωση, πάλι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δίνει κάποιες διευκρινήσεις σχετικά με τον προηγούμενο κανονισμό. Τι λέει ο κανονισμός 1169 του 2011? Λέει ότι στα τρόφιμα, στις ετικέτες πάνω, πρέπει να υπάρχουν κάποιες υποχρεωτικές πληροφορίες. Δεν θα μείνω σε όλες τις πληροφορίες, θα αναφερθώ μόνο σε αυτές που αφορούν την γλουτένη και τα δημητριακά που περιέχουν γλουτένη. Λέει ότι κάθε συστατικό που προκαλεί αλλεργίες ή δυσανεξίες ή προέρχεται από ουσία που μπορεί να προκαλεί αλλεργίες ή δυσανεξίες και χρησιμοποιείται στην παραγωγή αυτού του τροφίμου, και εφόσον εξακολουθεί να υπάρχει στο τελικό προϊόν, θα πρέπει να επισημαίνεται. Και εδώ σας δείχνω λίγο το κομμάτι που αφορά τα δημητριακά που περιέχουν γλουτένη. Τι λέει? Λέει ότι όλα αυτά θα πρέπει να επισημαίνονται πάνω στον κατάλογο των συστατικών του τροφίμου, εφόσον περιέχουν σίτο, οποιαδήποτε μορφή σίτου. Είτε είναι ζέα, είτε είναι όλυρα, είτε οτιδήποτε. Δεν υπάρχει σίτος χωρίς γλουτένη, πέρα από τον επεξεργασμένο. Σίκαλη, κρυθάρι, βρώμη, υβριδικές ποικιλίες τους και προϊόντα με βάση αυτά τα δημητριακά. Εκτός από τα σιρόπια γλυκόζης. Τι ανέφερα πριν? Η γλυκόζη είναι σάκχαρο. Η γλουτένη είναι πρωτεΐνη. Η παραγωγή των σιροπιών αυτών, στην ουσία, δεν αφαιρεί την πρωτεΐνη και κρατάει μόνο τα σάκχαρα, είναι καθαρά αυτά. Δεν υπάρχει, γι' αυτό και η νομοθεσία σου λέει ότι δεν χρειάζεται να επισημαίνει το σιρόπι γλυκόζης. Όπως επίσης και η μαλτοδεξτρίνη. Και αυτός είναι πολυσακχαρίτης. Μπορεί να με βάσει το σιτάρι, μπορεί να είναι και με βάση άλλα δημητριακά που έχουν γλουτένη. Και αυτό είναι ασφαλές, δεν θα το δείτε ποτέ επισημασμένο πάνω να λέει μαλτοδεξτρίνη σίτου. Και να το λέει είναι ασφαλές. Θα αναφέρω παρακάτω για τις δεξτρίνες. Οι δεξτρίνες είναι κάτι διαφορετικό. Αυτές δεν επιτρέπουν. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτή η επισήμανση των αλλεργιογόνων? Το γνωρίζετε όλοι ότι στην ουσία πρέπει να ξεχωρίζουν από τον κατάλογο των υπόλοιπων συστατικών. Είτε με έντονη γραμματοσυρά, είτε με κεφαλαία, υπογραμμισμένα, με χρώμα. Πρέπει να ξεχωρίζουν, να μην είναι δηλαδή ενιαία όλα. Πρέπει με το μάτι ο άλλος με το που βλέπει τα συστατικά να καταλαβαίνει ότι αυτά τα συστατικά προκαλούν αλλεργίες. Ένα παράδειγμα, βλέπετε εδώ, από ετικέτα τροφίμου, συστατικά, σιτάρι το είχε έντονα χρωματισμένο, λιπής άλυσης και όπως επίσης και το γάλα. Εγώ τώρα μένω στο κομμάτι των δημητριακών με γλουτένη, αλλά τα αλλεργιογόνα στην ουσία είναι χωρισμένα σε 14 κατηγορίες. Υπάρχουν πάρα πολλά, όπως είναι το γάλα, όπως είναι τα αυγά, όπως είναι η ξηρή καρπή. Αλλά αυτό δεν αφορά αυτή την παρουσίαση. Τώρα, δεν είναι υποχρεωμένα όλα τα προϊόντα να γράφουν τα συστατικά τους πάνω. Και κυρίως αυτά που αποτελούν από ένα μόνο συστατικό. Δηλαδή, θα πάρετε γάλα. Δεν θα λέει συστατικά γάλα. Ξέρετε και το γάλα είναι αλλεργιογόνο από μόνο του. Αυτός που έχει θέμα, το γνωρίζετε, θα το πάρει. Αλάτι, ας πούμε, το παράδειγμα. Όμως, αν ένα τέτοιο προϊόν περιέχει κάτι αλλεργιογόνο, θα πρέπει να το αναφέρει. Δηλαδή, αλεύρι του περιέχει γλουτένη. Αυτό πρέπει να αναγράφεται από την νομοθεσία. Και βλέπετε ένα παράδειγμα εδώ που λέει αλεύρι σταριού από μαλακό σιτάρι, δεν αναφέρει πουθενά τον κατάλογο των συστατικών, γιατί προφανώς είναι μόνο συστατικό. Το βλέπει ο άλλος και το παίρνει σαν αλεύρι. Και γράφει περιέχει γλουτένη. Βέβαια το συγκεκριμένο παράγεται σε προστάσιο που περιέχει σέλινο, σόγια, λακτόζη, μουστάρδα, γάλα, κτλ. Οκ, δηλαδή. Δεν ξέρω και ποιο είναι κατάλληλο τώρα που τους δεν έχουν θέμα. Τώρα,
Η οδηγία αυτή, η ανακοίνωση του 2017, έχει δώσει κάποιες διευκρινήσεις, αρκετές σημαντικές διευκρινήσεις σχετικά με τα συστατικά των τροφίμων. Για παράδειγμα, ότι όταν ένα συστατικό προέρχεται από κάποιο δημητριακό το οποίο περιέχει γλουτένη, πρέπει να αναφέρεται ακριβώς δίπλα και η ονομοσία του συστατικού. Δηλαδή, αν έχει άμυλο σιταριού, θα λέει άμυλο σίτου. Σίτι, δίνει σιταριού, είναι κάποια παραδείγματα. Αν δούμε ένα σκέτο άμυλο, και εφόσον ακολουθεί σωστά την νομοθεσία ο παραγωγός, το άμυλο αυτό αφορά άμυλο που δεν προέρχεται από δημητριακά με γλουτένη, αλλά δεν μπορεί να από ρύζι, από πατάτα, από καλαμπόκια, από ταπιόκα, από κάποιο άλλο συστατικό. Αν όμως προέρχεται από δημητριακό που περιέχει γλουτένη, υποχρεωτικά πρέπει να αναφέρει την προέλευση δίπλα. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο στις προαιρετικές πληροφορίες. Κάθε παραγωγός, άμα θέλει, μπορεί να προσθέσει κάποια πράγματα πάνω στην ετικέτα του προϊόντος του, όπως οι πληροφορίες σχετικά με το αν έχει απουσία ή μειωμένη παρουσία γλουτένης. Δηλαδή, το να γράψει κάποιος gluten free πάνω στην ετικέτα είναι προαιρετικό. Και ας είναι το προϊόν ελεύθερο γλουτένης. Επίσης, αυτό που πιο πολλοί το θεωρούν ότι είναι υποχρεωτικό, αλλά δεν είναι, είναι ότι οι πληροφορίες σχετικά με την πιθανή και μη σκόπιμη παρουσία άλλων προϊόντων που προκαλούν αλλεργίες είναι εξής. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι το μπορεί να περιέχει ίχνη από, πιθανώς να περιέχει ίχνη από, είτε ο εργοστάσιος διαχειρίζεται άλλα αλλεργιογόνα, αυτό είναι προαιρετικό. Δεν είναι κάτι που είναι υποχρεωμένος ο παραγωγός να το αναφέρει πάνω στη συσκευασία. Βλέπετε εδώ για παράδειγμα, πεπόνι αποξηραμένο με ζάχαρη, που μπορεί να περιέχει αραχίδες, λούπινο, μουστάρδα, ξηρούς καρπούς, όλα αυτά. Εμείς το τρώμε. Δεν περιέχει γλουτένη συγκεκριμένα, είτε ίχνη της. Τώρα, εδώ θέλω λίγο να σας πω κάτι σημαντικό. Όταν λέμε ίχνος, μπορεί να περιέχει ίχνη γλουτένης, δεν σημαίνει ότι είναι κάτω από το όριο, ότι υπάρχει ένα ποσό γλουτένης κάτω από το όριο αυτό. Όχι, ίχνος σημαίνει παρουσία. Δηλαδή, οτιδήποτε υπάρχει μέσα που δεν ανήκει στα κύρια συστατικά του προϊόντος, είναι ίχνος. Είναι κάτι το οποίο υπάρχει εκεί από επιμόλυνση. Μπορεί αυτό να είναι ακόμη και γραμμάριο γλουτένης ή δημητριακών ή οποιοδήποτε άλλο αλλεργιογόνο. Δηλαδή, σκεφτείτε τώρα μια γραμμή παραγωγής που στην αρχή περνάει, συσκευάζει σιτάρι και μετά συσκευάζει φακές. Έχετε δει και εσείς καμιά φορά όταν μαγειρεύετε φακές που τις καθαρίσετε και βλέπετε κομμάτια σιτάρι μέσα. Αυτό το κομμάτι του σιτάρι, το ένα που υπάρχει εκεί, δεν είναι ίχνος. Βασικά είναι ίχνος, αλλά δεν είναι κάτω από το όριο, είναι πάνω από το όριο, είναι παρουσία. Σε θέμα τώρα όμως τι γίνεται, δηλαδή βλέπω αγχωθήκατε λίγο σχετικά με τα. Εδώ υπάρχει και ελληνική νομοθεσία, μια σύγχρονη ελληνική νομοθεσία του 2021, η οποία μας προστατεύει λίγο σε αυτό το σημείο, σε ό,τι αφορά την γλουτένη. Τι λέει η συγκεκριμένη νομοθεσία? Εντάξει, είναι αρκετά μεγάλο το κείμενο και ίσως και μπερδευτικό άμα το διαβάσετε πρώτη φορά. Θα μείνω σε λίγα σημεία μόνο. Λοιπόν, τι λέει? Το πρώτο λέει ότι αν κάποιο προϊόν φέρει ένδειξη χωρίς γλουτένη ή πολύ χαμηλή ποσότητα και περιέχει γλουτένη μεγαλύτερη από αυτά τα όρια, εντάξει, αυτό είναι μια ασφαλής και βλαβές κατευθείαν ανακαλείται. Εδώ τώρα, κάθε τρόφιμο το οποίο φέρει ένδειξη χωρίς γλουτένη, αλλά δεν φέρει σχετική ένδειξη με παρουσία δημητριακών, όχι γλουτένης, δημητριακών, και περιέχει γλουτένη, η οποία ναι μεν είναι ανιχνεύσιμη, αλλά είναι μικρότερη των ορίων 20 ή 100, θεωρείται ότι είναι μη ασφαλές. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν εγώ έχω ένα προϊόν που στα συστατικά του δεν γράφει κάποιο δημητριακό μέσα που να περιέχει γλουτένη, γράφει πάνω gluten free, το πάει άλλος για ανάλυση και βρίσκει, έχει γλουτένη μέσα 10 μιλιγκράμμα ανά κιλό. Είναι gluten free? Είναι. Από πού προέρχεται όμως αυτή η γλουτένη? Δεν υπάρχει πουθενά ούτε στα συστατικά, ούτε κάποια αναφορά σε ίχνη. Αυτό θεωρείται ότι δεν είναι ασφαλές το προϊόν. Γιατί υπάρχει επιμόλυνση από κάπου που δεν αναφέρεται. Επίσης, κάθε τρόφιμο το οποίο δεν φέρει ένδειξη χωρίς γλουτένη, ούτε ένδειξη για την παρουσία δημητριακών, αλλά περιέχει γλουτένη και μεγαλύτερη θεωρία, και αυτό
θεωρείται μη κανονικό. Δηλαδή, εδώ υπάρχει κάτι παραπάνω από την νομοθεσία όσον αφορά την γλουτένη και όχι τα λαλεμπιογόνα. Θεωρώ ότι είναι μια καλύτερη δικλείδα ασφαλείας σχετικά με τα προϊόντα που αγοράζουμε. Λίγο πολύ, πάλι θα θυμάστε ότι πριν από 3 χρόνια είχε γίνει μια ανάκληση κάποιων κριτσινιών χωρίς γλουτένη. Στην ουσία, τα κριτσίνια αυτά ήταν gluten free. Το προϊόν είχε γλουτένη κάτω από το όριο όμως. Το προϊόν δεν είχε στα συστατικά του κάποια από τα δημητριακά που περιέχουν γλουτένη. Ναι, αλλά ποιο ήταν το λάθος του παραγωγού? Ότι δεν ανέφερε πιθανή παρουσία δημητριακών που περιέχουν γλουτένη. Οπότε ο νομοθέτης σου λέει, δεν βλέπω κάτι μέσα που να έχει γλουτένη, έστω και σαν παρουσία, σαν μύχνο κλπ. Πού βρέθηκε αυτή η γλουτένη? Άρα υπάρχει κάποιο πρόβλημα σχετικά με την γραμμή παραγωγής. Και το συγκεκριμένο απλά ανήκει στην κατηγορία αυτή που σας είπα ότι είναι χωρίς γλουτένη, είναι μικρότερη των ορίων που θέτουμε για gluten free, αλλά μεγαλύτερη το όριο ανίχνευσης σημαίνει ότι μπορώ να το ανιχνεύω. Τώρα ανίχνευση συνήθως στις μεθόδους τώρα πια είναι κοντά στα 3 mg, 2 mg ανά κιλό μπορεί και να είναι ανιχνεύσιμο. Εδώ τώρα θα σας δείξω κάτι που κυκλοφορεί πάρα πολύ στο Facebook. Είναι μία απάντηση από μία εταιρεία σχετικά με το προϊόν που από τη μία γράφει ότι είναι gluten free και από την άλλη λέει ότι μπορεί να περιέχει ίχνη γλουτένης. Λοιπόν, είναι λάθος το ότι ακόμη και τρόφιμα χωρίς γλουτένη θα πρέπει να επισημαίνουμε με την ένδειξη μπορεί να περιέχει ίχνη από γλουτένη, είναι λάθος. Το μπορεί να περιέχει ίχνη δημητριακών που περιέχουν γλουτένη, ναι, είναι σωστό. Γιατί ίχνη δημητριακών σημαίνει ότι μπορεί να είναι κάτι από τη γραμμή παραγωγής κλπ. Εφόσον όμως γράφει gluten free, σημαίνει ότι έχει ελεγχθεί και έχει ποσότητα γλουτένης κάτω από 20. Κάποια συμπεράσματα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το ποιο τρόφιμο είναι ασφαλή για κατανάλωση. Αυτό που έχει προφανώς συνέντευξη χωρίς γλουτένη, ελεύθερο γλουτένης. Αυτό σημαίνει ότι ελέγχεται. Για να έχει αυτή τη σήμανση πάνω, σημαίνει ότι ελέγχεται από τον παραγωγό και είναι κάτω του ορίου. Αν έχει το σήμα πιστοποίηση gluten free, ακόμη καλύτερα. Το σήμα αυτό είναι προαιρετικό, δεν είναι υποχρεωτικό. Αν δείτε στα συστατικά, μπορεί να μην έχει ένδειξη χωρίς γλουτένη ή χωρίς σηματάκια, αλλά δεν περιέχεται σιτάρι, κρυθάρι, σίκαλη, βρώμη. Είμαστε εντάξει μέχρι ένα σημείο. Λοιπόν, μπορεί να περιέχονται σιτάρι, κρυθάρι, σίκαλη, βρώμη με την ένδειξη χωρίς γλουτένη. Αυτό είναι πάλι ασφαλές. Γιατί εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση. Κυρίως τη βρώμη αφορά αυτό. Ο κανονισμός που έλεγε πριν ότι δηλώνει τα όρια από όποιο δωρεάν ελεύθερο γλουτένης, τα 20 mg και χάρινης γλουτένης 100 mg, παρακάτω έχει μια μικρή παράγραφο που έλεγε ότι βρώμη που χρησιμοποιείται ως συστατικό σε κάποιο προϊόν, πρέπει η ίδια η βρώμη να έχει ανώτατο όριο 20 mg. Όχι το τελικό προϊόν, η ίδια η βρώμη, που σημαίνει ότι ένα προϊόν έχει βρώμη ελεύθερη γλουτένης στο μέγιστο όριο των 20 mg, αλλά την έχει σε ποσοστό 50%, άρα το ίδιο το προϊόν έχει πιθανότητα γλουτένη μέχρι 10 mg ανά κιλό. Εδώ μιλάμε για το συστατικό, όχι για το τελικό προϊόν. Επίσης, προφανώς δεν πρέπει να αναφέρει πιθανή ύπαρξη επιμόλυνσης από σιτάρι, κρυθάρι, σίκαλη, βρώμη και γλουτένη, γιατί και η γλουτένη χρησιμοποιείται και ως καθαρό συστατικό σε πολλά προϊόντα αρτοπίας. Εγώ εδώ θα πρόσθετα και το εξής. Θα ήθελα να αναφέρεται εκεί πέρα πιθανή επιμόλυνση από άλλα λευκογόνα. Δηλαδή, νιώθω πιο ασφαλής να πάρω ένα προϊόν το οποίο δεν αναφέρει ότι είναι χωρίς γλουτένη, δεν έχει γλουτένη στα συστατικά του και μου γράφει από κάτω μπορεί να περιέχει οτιδήποτε άλλο εκτός από δημητριακά περιέχουν γλουτένη ή από γλουτένη. Εκεί βλέπω ότι ο παραγωγός τηρεί την νομοθεσία. Αναγράφει ακόμα και τις πιθανές επιμολύνσεις. Τι επιτρέπεται από συστατικά. Είπαμε, σιρόπια γλυκώσεις ή δεξτρώσεις με βάση σιτάρι κρυθάρι. Είναι σάκχαρα. Η γλουτένη είναι μια πρωτεΐνη που είναι αδιάλειπτη στο νερό.
τα σάκχαρα διαλύονται στο νερό. Συνήθως από ένα συστατικό παίρνεις κάποιο σάκχαρο, απομονείς κάποιο σάκχαρο, το κάνεις αυτό, διαλύοντας σε νερό και μετά συμπυκνώνοντας το πάλι ξανά. Η μαλτοδεξτρίνη είναι πολυσακχαρίτης με βάση το σιτάρι, επιτρέπεται. Δεξτρίνη, όχι. Γιατί έχουν διαφορετική επεξεργασία παραγωγής τους. Η μαλτοδεξτρίνη, επειδή είναι περισσότερα στάδια επεξεργασίας, καθαρίζει σχεδόν απόλυτα από την γλουτένη. Δεν υπάρχει πιθανότητα επιμόλυνσης. Η δεξτρίνη, όχι. Εκεί υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να υπάρχουν ίχνη μέσα γλουτένης. Η ίνεσή του, θα δείτε ότι χρησιμοποιούνται πολλές φορές στα τροφιμοσυστατικά. Επιτρέπονται. Η γλουτένη βρίσκεται στο σπόρο του σιταριού. Η ίνεσή του είναι κυρίως από τον κορμό. Οπότε δεν περιέχουν γλουτένη. Αλκοολούχα αποστάγματα από σιτηρά με γλουτένη. Η γλουτένη δεν αποστάζει. Ένα απόσταγμα γλουτένης, δηλαδή να κάνεις βότκα είναι από σιτάρι και από πατάτα. Είναι κάποια ποτά καθαρά αποστάγματα, δηλαδή είναι καθαρά αποστάγματα πάντα, τα οποία μπορεί να προέρχονται από δημητριακά με γλουτένη. Η γλουτένη δεν αποστάζει. Αυτό είναι de facto. Από εκεί πέρα όμως, αν κάποιος παραγωγός βάλει μετά την απόσταξη κάποια αρωματικά μέσα που έχουν γλουτένη, εκεί μετά είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Επίσης, όλα τα υπόλοιπα αλλεργιογόνα, πολλοί κόσμος μπερδεύει τη γλουτένη με οτιδήποτε άλλο βλέπει με bold στα συστατικά. Το γάλα, τα αυγά, σόγια, ξηρή καρπή, σέλινο, συνάπη, σουσάμι, λούπινο, θειώδη, ψάρια, καρκινοειδή, μαλάκια, εφόσον δεν υπάρχει κάποια αλλεργία, προφανώς επιτρέπονται για κάποιο πάση από πηλιοκάκι. Τώρα πάμε σε μερικά παραδείγματα. Λοιπόν, μερικές ετικέτες έτσι θα παίξουμε για ένα παιχνίδι να δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ γνωστά cornflakes, την υφάδους καλαποτού. Βλέπετε μέσα ότι περιέχουν βίνη κρυθαριού. Βλέπετε εκχύλισμα βίνης κρυθαριού. Είναι υποχρεωμένοι να γράψουν από πού προέρχεται εκχύλισμα βίνης. Και επίσης παρακάτω αναφέρει ότι μπορεί να περιέχει γλουτένη από άλλα δημητριακά. Λουκάνικα. Βλέπετε πάλι ότι όλα τα αλλεργιογόνα έχουν επισημανθεί. Βλέπετε μπορεί να περιέχει ίχνη από δημητριακά, το λέει, αλλά λιγότερο από 20 ppm γλουτένης. Το συγκεκριμένο προϊόν έχει αναγραφεί χωρίς γλουτένη, gluten free. Εδώ κάτι άλλο. Βλέπετε νυφάδες βρώμης, βίνη κρυθαριού. Θα το κάνετε? Φαντάζομαι έτσι όχι. Αν το βλέπατε έτσι, ναι, γιατί έχει επισήμανση χωρίς γλουτένη. Ναι, δεν αναφέρει στις νυφάδες βρώμης ότι είναι χωρίς γλουτένη. Αναφέρει στη βίνη κρυθαριού ότι είναι χωρίς γλουτένη. Και εφόσον έχει την επισήμανση στον τίτλο πάνω, σημαίνει ότι ελέγχεται για να έχει κάτω από 20 mg ανά κιλό γλουτένη στο τελικό προϊόν. Φρουιζελέ. Λοιπόν, εδώ ήθελα να σας δείξω τις δεξτρίνες του. Οι δεξτρίνες, αυτό που είπα πριν, είναι ότι δεν είναι ελεύθερες γλουτένης. Μπορεί να έχουν κάποια μικρή περιεκτικότητα σε γλουτένη με βάση την παραγωγή τους. Γι' αυτό και έχουν επισημανθεί πολύ σωστά, όπως το απαιτεί και η νομοθεσία. Λοιπόν, πάμε σε επόμενο. Ρόφημα στιγμής με κακάο συστατικά. Εδώ βλέπετε δεξτρόζη. Δεν μας ενδιαφέρει που προέρχεται. Δεξτρόζη, δηλαδή γλυκόζη, είναι ελεύθερη γλουτένης. Μπορεί να περιέχει από γάλα και προϊόντα και οι λεκυθίνοι σόγες έχουν επισημανθεί. Όλα τα υπόλοιπα είναι μια χαρά. Έτοιμος ψημένος γύρος χοιρινός. Εδώ θέλω να σας δείξω για τις φυτικές ίνες, αρακά και σίτου. Εδώ κάποιος μπορεί να μπερδευτεί, αλλά πολύ σωστά, δεν ξέρω εδώ πέρα, ίσως είναι και λίγο διφορούμενο εδώ, αν θα πρέπει να επισημανθεί ο σίτος σαν αλλεργιογόνο ή όχι. Γιατί το σιτάρι πέρα από την γλουτένη περιέχει είναι και αλλεργιογόνο ως συστατικό. Βέβαια, σε αυτό μπορεί και ο γιατρός να πει περισσότερα. Οι αλλεργίες προκαλούνται από πρωτεΐνες κυρίως. Σωστά. Οι ίνες, φυτικές ίνες, δεν είναι πρωτεΐνες.
Οπότε, γι' αυτό ίσως να μην επισημαίνεται σαν αλλεργιογόνο. Και όπως βλέπετε, το συγκεκριμένο είναι gluten free. Και περιέχει επίσης δεξτρόσι μαλτοδεξτρίνη, χωρίς κάποια επισήμανση, γιατί και αυτά, όπως είπα πριν, και όπως το λέει και η νομοθεσία, δεν έχουν γλουτένι, δεν χρειάζεται να επισημαίνεται. Πάμε σε ένα άλλο προϊόν. Μυθράτες δρόμους ολικής άλεσης. Το γάλα, σόγια, μπορεί να περιέχει αρχίδες, άλλους ξηρούς καρπούς, σουσάμι. Αυτό έτσι που το βλέπετε θα το παίρνατε? Όχι. Όχι. Αν το βλέπατε έτσι θα το παίρνατε? Ναι. Είναι από την ετικέτα. Ναι. Επισημαίνει χωρίς γλουτένι, δεν αναφέρει ότι η βρώμη είναι χωρίς γλουτένι που χρησιμοποιείται. Περιέχει 47% βρώμης, που σημαίνει ότι αν πάρουμε την νομοθεσία που λέει ότι η βρώμη που θα χρησιμοποιηθεί πρέπει να έχει το πολύ 20 μιλιγκράμμα ανά κιλό, εδώ περιέχει 47%, άρα αν είναι αυτή η βρώμη είναι ακριβώς το όριο, το συγκεκριμένο προϊόν θα έχει κάτω από 10 μιλιγκράμμα ανά κιλό. Και άρα μπορεί να επισημανθεί και σαν χωρίς γλουτένι. Βλέπετε εδώ έχει δεξτρίνες καλαμποκιού, όχι σύντου, καλαμποκιού, άρα επιτρέπεται. Πάμε σε γαλακτοκομικά. Λοιπόν, γενικά τα τυριά, τα απλά τυριά δεν έχουν γλουτένι, δεν υπάρχει λόγος να έχουν γλουτένι μέσα. Δηλαδή λευκό τυρί, τύπου φέτα, κίτρινο τυρί, κασέρι, γκούντα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, γάλα, γαλακτική καλλιέργεια. Είναι, και δεν περιμένουμε κάποιο τέτοιο προϊόν να έχει την ένδειξη πάνω gluten free. Πάμε τώρα στα κτηνοκομικά προϊόντα. Εκεί παίζει, είναι λίγο πιο, δηλαδή ας πούμε κάποια που περιέχουν μέσα κρέμες και τα λοιπά ή κάποια επιπλέον συστατικά. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχει τροποποιημένο άμυλο. Θεωρώντας ότι ο παραγωγός ακολουθεί πιστά την νομοθεσία, το άμυλο αυτό θα πρέπει να προέρχεται από κάποιο δημητριακό που δεν έχει γλουτένι. Αν ήταν άμυλο σύτου, άμυλο κρυθαριού, άμυλο βρώμης, η σίκαλης θα έπρεπε υποχρεωτικά να το γράψει. Τυρί από κρέμα εγωπρόβιου γάλακτος. Συστατικά. Κρέμα γάλακτος, αλεύρι ολικής άλεσης, αλάτι. Θα το κάνετε? Ούτε εγώ. Δεν επισημαίνει ούτε καν τι αλεύρι είναι. Είναι λάθος επισήμανση. Δυστυχώς υπάρχουν και αυτά, οπότε πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Δηλαδή, καλό είναι να ελέγχουμε μια ετικέτα κατά πόσο πληρεί τις προδιαγραφές της επισήμανσης, αν είναι σωστά τα λεδιογόντα επισημασμένα. Δηλαδή, ακόμη και εδώ, παρότι είναι τυρί, κρέμα, κάποια συστατικά, ακόμα και το γάλα θα έπρεπε να το έχει με πόλο. Λοιπόν, κάτι που ρωτάτε πάρα πολύ τα φάρμακα. Τι γίνεται με αυτά? Όπως ανέφερα πριν, η γλουτένη είναι κάτι που είναι αδιάλειτο στο νερό. Οπότε γενικά δεν περιμένουμε σε καθαρά σιρόπια, πόσιμα φάρμακα κτλ. Να υπάρχει γλουτένη και δεν υπάρχει και λόγος δηλαδή να βάλουμε κάτι τέτοιο μέσα. Συνήθως αυτό που χρησιμοποιείται στα φάρμακα, κυρίως στα αντιστοιχεία και στις κάψουλες, είναι το άμυλο ως έκδοχο. Αυτό που χρησιμοποιείται κατά 99% θα έλεγα, ίσως και περισσότερο, είναι το άμυλο καλαμποκιού. Αν υπάρχει άμυλο σύτου μέσα, υποχρεωτικά από την νομοθεσία πρέπει να έχει χαμηλά επίπεδα γλουτένης, δηλαδή κάτω από 100 ppm. Να ξεκαθαρίσω ότι αυτό αφορά φαρμακευτικά σκευάσματα, έτσι. Οτιδήποτε υπάρχει έξω από τον ΕΟΦ, όχι συμπληρώματα διατροφής, καλλιτικά, ομοιοπαθητικά σκευάσματα ή άλλα μη φαρμακευτικά προϊόντα. Αυτό αφορά καθαρά την νομοθεσία των φαρμάκων. Αγχωθήκατε λίγο με αυτό που είδατε τώρα, έτσι. Σας βλέπω. Μην αγχώνεστε καθόλου. Πόσο είναι ένα χάπι? 1 γραμμάριο, 2 γραμμάρια. Ας πάρουμε ένα χάπι 1 γραμμαρίου. Η μέγιστη ποσότητα που μπορεί να περιέχει μέσα γλουτένης είναι 0,1 μιλιγκράμμ ανά γραμμάριο ή 100 μιλιγκράμμα ανά κιλό, που σημαίνει ότι αν πάρετε ένα χάπι 1 γραμμαρίου θα πάρετε 0,1 μιλιγκράμμ γλουτένης. Δηλαδή είναι ακόμα και στο όριο να είναι των 100 ppm, με το 1 γραμμάριο που θα πάρετε δεν υπάρχει περίπτωση
να φτάσετε με ένα μόνο χάπι, με 2, με 3, με 5, το 10 mg ημερησίως. Πάντα βέβαια με τη συμβουλή του γιατρού σας, έτσι. Αυτό θα πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Λοιπόν, τώρα θα καταχρηστώ τον χρόνο σας ως πρόεδρος του Συλλόγου να σας δείξω πέρα από τα τρόφιμα και την ιστοσελίδα μας. Οι πιο πολλοί τη γνωρίζετε, όσοι δεν τη γνωρίζετε, stiliaxcom.gr. Έχουμε φτιάξει μια αρκετά καλή, θα το έλεγα, ιστοσελίδα, με πάρα πολλές πληροφορίες σχετικά με την νομοθεσία όσον αφορά τη γλουτένη, την νομοθεσία όσον αφορά τους πάσχοντες από κοιλιοκάκι, με διαδικασίες καταγράφησης προϊόντων, πώς κάνεις ηλεκτρονική υποβολή του αιτήματος δαπάνης, οδηγίες για ασφαλισμένους ανασφάλισους, έχουμε μέχρι και συνταγές χωρίς γλουτένη, γιατί όχι. Θα τα βρείτε στη σελίδα στο χρήσιμο υλικό. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει ένα gluten-free χάρτη. Εδώ και, θα έλεγα, 4 χρόνια υπάρχει αυτός ο χάρτης. Έχουμε όσο περισσότερα καταστήματα, είτε εστίασης, είτε προμήθειας προϊόντων gluten-free, όλα υπάρχουν στο χάρτη για τον νομό Ιωαννίνων, Άρτας, Θεσπρωτείας, Πρέβεζας, για Κοζάνη, ό,τι μπορούμε δηλαδή στην Δυτική Ελλάδα, το μαζεύουμε. Αν έχετε να προτείνετε κάτι κι εσείς που δεν το έχουμε συμπεριλάβει στο χάρτη, θα το θέλαμε πάρα πολύ. Υπάρχουν επίσης σελίδα μας στο Facebook, όπου έχουμε τις ανακοινώσεις συλλόγου. Τώρα έγινε το πασχαλινό του screenshot. Έχουμε ανακοινώσεις συλλόγου, ενημερώσεις και συναντήσεις που κάνουμε τουλάχιστον μία φορά το μήνα. Θέλουμε να βρισκόμαστε είτε με νέους διαγνωστέντες, είτε με παλιούς, για συζήτηση, ενημέρωση κτλ. Για τις δράσεις που κάνουμε, για εξελίξεις που αφορούν τους πάσχοντες, δηλαδή κάποια ανακοίνωση του ΕΟΠΗ σχετικά με τις δαπάνες των προϊόντων κτλ. Επίσης και ακόμα και για καταστήματα. Δηλαδή, ένα καινούριο κατάστημα που προϊόντα χωρίς γλουτένη θα το ανεβάσουμε στη σελίδα μας. Και επίσης υπάρχει και η ομάδα συζητήσεων στο Facebook. Οποιοςδήποτε θα μπορούσε να έχει μια απορία σχετικά με κάτι, να θέσει το ερώτημά του. Ενημέρωση για διάφορα προϊόντα επίσης. Δηλαδή, αν κάποιος έχει κάποια αμφιβολία, ένα προϊόν αυτό είναι κατάλληλο, δεν είναι κατάλληλο, ας το ανεβάσει, ας το ρωτήσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.